Να καλησπερίσουμε όλο τον κόσμο που βρίσκεται απόψε μαζί μας. Ευχαριστούμε πολύ τους συναδέλφους, τις συναδέλφες σας που βρίσκονται μαζί μας αυτή τη στιγμή. Αποφασίσαμε να έρθουμε να πραγματοποιήσουμε αυτή την εκδήλωση για μια ακόμη φορά φέτος, όπως κάθε χρόνο, για την Παγκόσμια ημέρα αναπηρίας και για την ποιότητα ζωής του παιδιού και την Παγκόσμια ημέρα του παιδιού. Γνωρίζουμε όλοι ότι σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας αποτελεί γεγονός ότι οι χρόνιες παθήσεις παρουσιάζουν αυξητική τάση και πρόκειται για καταστάσεις που επηρεάζουν βαθιά τόσο το άτομο όσο και το ίδιο του το περιβάλλον και την ποιότητα ζωής του. Σύμφωνα με τα τελευταία ερευνητικά στοιχεία, πολλά παιδιά πάσχουν από χρόνια προβλήματα υγείας. Μεγάλο ποσοστό καρδιοπαθειών αποτελεί και ποσοστό για τα παιδιά. Ποσοστά διαβήτη της χώρας για τα παιδιά είναι αρκετά υψηλά. Επίσης, άγνωστος παραμένει ο ρυθμός των παιδιών με επιληψία, ενώ νέα περιστατικά καρκίνου, παιδικού καρκίνου, λευχημίας ανακαλύπτονται κάθε χρόνο στη χώρα μας. Οι αλλεργίες αυξάνονται και παράλληλα η Ελλάδα έχει το δικό της μερίδιο σε σπάνιες παθήσεις και αυτοάνοσα. Την ίδια στιγμή η χώρα μας κατέχει αρνητική πρωτιά στην Ευρώπη, στην παχυσαρκία, η οποία συγκαταλέγεται πλέον στις χρόνιες παθήσεις. Τα στοιχεία δείχνουν ότι πολλά παιδιά αντιμετωπίζουν κάποια χρόνια πάθηση. Όμως καλύπτονται οι ιδιαίτερες ανάγκες της μερίδας των παιδιών με χρόνιες παθήσεις ή ουσιαστικά αυτά τα παιδιά παραμένουν αόρατα? Πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι στις περιπτώσεις των παιδιών με χρόνιες παθήσεις έχουμε παιδιά με διαφορετικές και διάφορες ανάγκες, ανάγκες οι οποίες δεν αφορούν αποκλειστικά αμιγώς ιατρικά ζητήματα, αλλά άπτονται και ζητημάτων ακαδημαϊκών, ψυχολογικών και κοινωνικών. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχει για κάθε παιδί η καλύτερη δυνατή πληροφόρηση, αλλά και η καλύτερη δυνατή υποστήριξη και εκπαίδευση. Σε ό,τι αφορά στις χρόνιες παθήσεις, η πληροφορία στην κοινότητα και πολύ περισσότερο η ορθή διάχυσή της και η ανατροφοδότηση είναι κρίσιμες για την αποτελεσματική διαχείριση της κάθε περίπτωσης. Ακολούθως, αυτή η ποιοτική πληροφόρηση πρέπει να διαχέεται εντάσσοντας όλους μας ταυτόχρονα σε ένα σύστημα συνεχούς υποστήριξης και καθοδήγησης. Το ζήτημα των παιδιών με χρόνιες παθήσεις είναι από τα ζητήματα εκείνα για τα οποία το σύστημα δεν δικαιούται να κάνει αργά βήματα προς τα μπρος, αλλά περισσότερο πρέπει να κινηθούμε με άλματα. Είναι απαίτηση πρωτίστως ανθρωπιστική και ζήτημα πραγματικής ισότητας και ποιότητας στην υγεία και στην εκπαίδευση. Γι' αυτό και σήμερα είμαστε όλοι μαζί εδώ για το παιδί, για να μιλήσουμε για την ποιότητα ζωής του παιδιού με χρόνια πάθηση ή και αναπηρία και να δούμε και τη συμβολή της φυσιοθεραπείας σε αυτό. Ευχαριστούμε πολύ όσους βρίσκονται σήμερα εδώ. Να δώσουμε το λόγο στον πρόεδρο του Πανελλήνιου Συλλόγου, κύριο Πέτρο Λιμπερίδη. Να χαιρετήσω την εκδήλωση. Συγχαρητήρια στο Επιστημονικό Τμήμα Παιδιατρικής Φυσικοθεραπείας. Πλέον γίνεται θεσμός σε αυτή την ημέρα αυτή η εκδήλωση. Θέλω να συγχαρώ όλους όσους συνετέλεσαν σε αυτήν την πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση. Όπως είπα και πέρυσι, παρακολουθήσαμε με πολύ ενδιαφέρον την εκδήλωση στα πλαίσια της Παγκόσμιας ημέρας. Εγώ με δυσκολίες συνδέομαι, γιατί μόλις έφτασα, ήμουν στην Αθήνα σε μια άλλη ημερίδα. Και αυτό που έχω να πω είναι ότι θα πρέπει να συνεχίσουν τα επιστημονικά τμήματα και δει το δικό σου στο παιδιατρικό, που είναι από τα πιο δραστήρια του Πανελλήνιου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών, να διοργανώνουν τέτοιες εκδηλώσεις. Και είναι για χαρά στη διοίκηση του Πανελλήνιου Συλλόγου
και τιμή μας να έχουμε τέτοια επιστημονικά τμήματα και χαιρετίζω αυτή την εκδήλωση. Εύχομαι καλή επιτυχία και να είστε και είμαστε πάντα κοντά σας να στηρίζουμε αυτές τις εκδηλώσεις. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε τον Πρόεδρο του Πανελληνίου Συλλόγου και τον ευχαριστούμε για την συνεχή του υποστήριξη, όλο τον Πανελλήνιο Σύλλογο και το Κεντρικό Διοικητικό Συμβούλιο μας, που είναι πάντα κοντά και υποστηρίζει όλες τις δράσεις μας και το επιστημονικό μας έργο. Ωραία, στο μεταξύ θα διαβάσω ένα μήνυμα από την Διοικήτρια του Παιδών Βεντέλης, η οποία δυστυχώς δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας σήμερα, αλλά μας έχει διαβιβάσει ένα μήνυμα, στο οποίο μας λέει ότι μας ευχαριστεί για την πρόσκληση, η οποία αποτελεί ιδιαίτερη τιμή. Σας ζητώ συγγνώμη, διότι προσωπικοί λόγοι δεν μου επιτρέπουν να συμμετέχω. Συγχαρητήρια για το έργο σας, καθώς και για την εξαιρετική δουλειά του Τμήματος Φυσικοθεραπείας του Νοσοκομείου Παιδών Βεντέλης. Εύχομαι καλή επιτυχία και καλές γιορτές. Ευσταθία Κατοίκου, αναπληρώτρια διοικήτρια Γενικού Νοσοκομείου Παιδών Βεντέλης. Είναι μαζί μας εδώ όμως η κυρία Κέτη Θεοχάρη. Η κυρία, και την ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης και θα ήθελα να της δώσω το λόγο. Είναι η πρόεδρος του Πανελληνίου Συλλόγου Ασθενών και Φίλων Πασχόντων από Λυσοσωμικά Νοσήματα, η Αλληλεγγύη. Καλησπέρα, κυρία Θεοχάρη. Καλησπέρα σας. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι σε μια τόσο σημαντική εκδήλωση μαζί με το παιδί. Πιστεύω ακράδαντα, πιστεύουμε όλοι μας στο Σύλλογο, ότι τέτοιες εκδηλώσεις φέρνουν πιο κοντά τους ειδικούς στο πεδίο, όσο και τον ίδιο τον ασθενή, μέσω των εκπροσώπων τους που είμαστε εδώ σήμερα. Για να διασφαλιστεί ισότιμη πρόσβαση στη δημόσια υγεία και κοινωνική φροντίδα κάτω στην κοινότητα. Εκπροσωπώ τον Πανελλήνιο Σύλλογο, όπως είπα, Ασθενών και Φίλων Πασχόντων από Λυσοσωμικά Νοσήματα, που ιδρύθηκε το 1997 με κύριο σκοπό να υποστηρίξει τα μέλη του, ασθενείς και φροντιστές, να πληροφορήσει την επιστημονική κοινότητα όπως σήμερα για τις επιπτώσεις των σπανίων νόσων και στη ζωή τους. Για εμάς, η ενημέρωση, η σωστή και έγκυρη διάγνωση, η πρώιμη παρέμβαση, η δεδειγμένη παρακολούθηση, ολιστικά όμως, είναι η προτεραιότητά μας. Τα λυσοσωμικά αθρηστικά νοσήματα είναι μια ομάδα μεγάλη, πάνω από 65 σπάνιων κληρονομικών μεταβολικών νοσημάτων. Επίσημα έχει ανακοινωθεί μία στις 700 γένες. Οφείλονται σε έλλειψη ενζήμων και παρουσιάζουν εκδηλώσεις σε πολλά συστήματα, όπως τον εγκέφαλο, κεντρικό νευρικό σύστημα, μυοσκελετικό σύστημα και καρδιοαναπνευστικό. Εξαιτίας της πολυπλοκότητας των συμπτωμάτων, η μη εμπειρογνωμοσύνη εξειδίκευση σε όλα αυτά τα νοσήματα τους ταλαιπωρεί για πάρα πολλά χρόνια από τη διάγνωση, τη θεραπεία, εάν υπάρχει, γιατί κυρίως αυτά τα νοσήματα δεν υπάρχει θεραπεία, αλλά κυρίως για την ολιστική φροντίδα. Άραγε απαιτούνται, εκτός από υψηλό επίπεδο εμπειρογνωμοσύνης, κατευθυντήριες γραμμές, πρωτόκολλα από μια πολυεπιστημονική ομάδα, ώστε να διασφαλίζεται η καλύτερη φροντίδα με επίκεντρο τον ίδιο όμως τον ασθενή. Γι' αυτό, πανευρωπαϊκά, μέσα από την Ευρωπαϊκή Οργάνωση Ασφανείων Παθήσεων, τη EURORDIS, όσο και από πολλές συμμαχίες που αφορούν τα λυσοσωμικά νοσήματα, ήταν προτεραιότητά μας να δημιουργηθούν αναχώρα τα κέντρα εμπειρογνωμοσύνης σπανίων παθήσεων, τα οποία ξεκινήσαν, ανακοινωθήκαν από το 2018 και μετά το 2020, είναι γύρω στα 22 σήμερα, και τα οποία θα αναφέρονται στα ευρωπαϊκά κέντρα αναφοράς. Και ώστε να υπάρχει μια ολιστική, όπως είπα, υψηλού επίπεδου φροντίδα και στη δημόσια υγεία, αλλά και κάτω στην κοινότητα. Απαιτεί βεβαίως διαπιστημονική συνεργασία. Ο μεγαλύτερος αριθμός των λυσοσωμικών νοσημάτων έχει ανάγκη διαχείρισης του μυοσκελετικού καρδιοαναπνευστικού συστήματος, όπως η νόσος πόμπε, μπορεί να την έχετε ακούσει, μπορεί και όχι, λένε πανσαχαριδόσες, νόσο μπάτε, νόσο γκοσέ. Η νόσο πόμπε, και θέλω να την αναφέρω σήμερα ιδιαίτερα, είναι μια ασθένεια που το πρώτο σημάδι είναι αδυναμία μυών που χρησιμοποιούνται για την κίνηση. Υπάρχουν δυσκολίες στο περπάτημα, ακόμη να σηκωθεί κάποιος από την καρέκλα του, να ανέβει μια σκάλα,
προβλήματα ισορροπίας που μπορεί να οδηγήσουν όλα αυτά σε κάποια στιγμή στη ζωή του ασθενούς και σε αναπηρικό αμαξίδιο. Έχουμε τέτοια περιστατικά. Και όπως οι βλωνοπολυζαχαριδόσεις και η νόσος Μπάτεν προκαλούν καθολική αδυναμία να χρησιμοποιήσουν τα χέρια τους, να γράψουν, να ντυθούν, να κάνουν το μπάνιο τους, ακόμη και να συντιστούν αυτόνομα. Για μας λοιπόν είναι πολύ σπουδαίος ο ρόλος του φυσικοθεραπευτή, που αποτελεί ίσως το μεγαλύτερο για μας μέρος στην καθημερινότητα ενός ασθενή. Κυρίως για τους ασθενείς που δεν έχουν και θεραπεία ή και η θεραπεία μπορεί να φτάσει σε ένα επίπεδο, οι οποίοι έχουν ανάγκη διαφορετικού τύπου εξειδικευμένης αποκατάστασης και πρόληψης. Μιλάμε λοιπόν για σπάνια νοσήματα, όπως είχατε αναφέρει και εσείς, σε όλη τη διάρκεια της ζωής τους. Να βελτιωθεί και να παραμείνουν έτσι ενεργοί, να διατηρήσουν τη φυσική και πνευματική τους υγεία, να έχουν καλύτερη ποιότητα ζωής, να ενδυναμωθούν ώστε να μπορέσουν να επαναενταχθούν σε όλες τις δραστηριότητες της κοινωνικής, εργασιακής, εκπαιδευτικής τους ζωής. Μέσα σε όλα αυτά συναντούν πάρα πολλά κοινωνικά και οικονομικά εμπόδια. Θεωρούμε ότι στη χώρα μας υποτιμάται, ίσως διαστρεβλώνεται ο ρόλος του φυσικοθεραπευτή και γενικότερα η ολιστική φροντίδα για τα σπάνια νοσήματα. Υπάρχει έλλειψη επιστημονικής ενέργειας, έλλειψη πρωτοκόλων και κατευθυντηρίων γραμμών για τα σπάνια νοσήματα. Δημόσιες δομές αποκατάστασης δεν υπάρχουν ελάχιστες. Οι πόροι για τη συνέχιση και τις λειτουργίες τους ελάχιστες. Ανυπαρξία πολιτικών και υπηρεσιών κάτω στην κοινότητα. Στα σχολεία υπάρχουν φυσικοθεραπευτές στο εξωτερικό, έτσι. Δυστυχώς εδώ δεν υπάρχει. Επίσης, δεν υπάρχει κατοίκον φροντίδα, που είναι και πολύ αναγκαίο για τους ανθρώπους που ζουν στην Ήπεθρο. Και χειρότερα ακόμη, έχουμε τις αυθαίρετες περικοπές στο ΝΕΟΠΗ, που από το 2020 οι γονείς δεν μπορούν μετά, από το 2020, να μπορούν να κάνουν φυσιοθεραπείες με φυσιοθεραπευτές της επιλογής τους. Και τι σημαίνει επιλογή? Σημαίνει ότι αυτός που επιλέγουν είναι εξειδικευμένος σε αυτά τα σπάνια νοσήματα. Επίσης, η πλατφόρμα που υπάρχει, ο πίνακας με τα νοσήματα, χρειάζεται επικαιροποίηση. Μειωθήκανε σε 6 φυσιοθεραπείες το χρόνο, φανταστείτε, για ένα τέτοιο νόσημα, τον ΝΕΟΠΗ. Και επίσης, μεγάλη ταλαιπωρία των γονέων να μπουν σε αυτή την πλατφόρμα. Σίγουρα λοιπόν όλα αυτά τα έχετε ακούσει, έτσι, και τα έχουν ακούσει και πολλοί φορείς σε χρονία νοσημάτων. Γι' αυτό εμείς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε διπλά σήμερα που μας δώσατε την ευκαιρία να συμμετέχουμε στη σημερινή σας διαδικτυακή ημερίδα και εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου. Ευχόμαστε καλή επιτυχία και ευελπιστούμε ότι μετά από τη σημερινή εκδήλωση θα υπάρχει μια καλύτερη συνεργασία για όλη αυτή την ολιστική αντιμετώπιση των σπανίων λυσοσωμικών νοσημάτων, που για μας παίζει το σπουδαιότερο ρόλο ο φυσικοθεραπευτής. Μαζί για το παιδί, λοιπόν, στο παιδί που πρέπει να δοθεί η πιο εξειδικευμένη φροντίδα, στο παιδί που πρέπει να υπάρξει ζωντανό, ενδυναμωμένο ή να γίνει ένας αυτόνομος πολίτης του αύριο. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, κυρία Θεοχάρη. Είναι πολύ μεγάλη μας χαρά που είστε εδώ. Και αυτό εύχομαι σήμερα να αποτελέσει την επαρχή μιας νέας συνεργασίας με το Επιστημονικό Τμήμα Παιδιατρικής Φυσικοθεραπείας του Πανελληνίου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών. Εμείς θα είμαστε κοντά σας και στα παιδιά με σπάνια νοσήματα και ευελπιστούμε να έχουμε και μία ημερίδα γι' αυτό κάποια στιγμή. Χαρά μας να γίνει και γρήγορα κι εσάς. Βεβαίως, είμαστε στη διάθεσή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραίες οι επισημάνσεις σας, σωστά, για όλα αυτά που αναφέρετε και θα ακολουθήσει και μια συζήτηση στο τέλος της εκδήλωσης. Ευχαριστούμε. Όλα αυτά. Θα προχωρήσουμε τώρα στην πρώτη παρουσίασή μας. Έχουμε κοντά μας την κυρία Μερμύρη Δέσποινα Ζωή. Η κυρία Μερμύρη είναι παιδοπνευμονολόγος, παιδοαλλεργιολόγος και διευθύντρια της ειδικής μονάδας αλλεργικών και αναπνευστικών νοσημάτων του Γενικού Νοσοκομείου Παιδών Πεντέλης. Κυρία Μερμύρη, παρακαλώ, έχετε το λόγο. Είναι τιμή για μένα και χαρά για αυτή την πρόσκληση. Και εμείς, είμαστε... πολύ χαρούμενοι που είμαστε μάτια. Να είστε καλά. Και έχουμε την χαρά, θέλω να ευχαριστήσω
ευχαριστήσω ιδιαίτερως τώρα και έτσι από αυτή τη θέση τη Δόμνα, την Ειρήνη, την Άννα και τη Βιβί για τη συνεργασία και έχουμε τη χαρά τώρα και την έτσι την πολύ μεγάλη χαρά που η Ειρήνη τώρα έχει έρθει το δικό μας στο παιδοπνευμονολογικό και συνεργαζόμαστε έτσι πολύ κοντά και είναι μεγάλη η υπόθεση αυτή, δηλαδή έχει εκτοξεύσει το τμήμα η αλήθεια είναι. Είναι μεγάλη υπόθεση να έχεις ένα φυσιοθεραπευτή σε ένα τέτοιο τμήμα δίπλα σου. Και έτσι τις ευχαριστώ και τις τέσσερις πάρα πάρα πολύ. Διότι είναι η συμμετοχή τους πάρα πολύ σημαντική. Πάρα πολύ σημαντική όπως θα δείτε. Δεν είναι έτσι κάνουμε κάποια χτυπηματάκια στην πλάτη. Αυτά δεν είναι. Είναι πολύ σημαντική. Αυτό που ξεκινάω με την... It's not a job, η φυσιοθεραπεία, it's a mission. Είναι πραγματικά, δεν είναι μια δουλειά, αλλά είναι μια αποστολή. Το περίγραμμα είναι, θα πούμε δύο λόγια εισαγωγικά, θα δούμε ποιος είναι ο ορισμός της αναπνευστικής φυσιοθεραπείας. Για τις τεχνικές δεν θα μιλήσω πολύ, δεν είναι δικά μου τα χωράφια, τα έχει πει ήδη εξαιρετικά η Ειρήνη Χασαλεύρη. Θα δούμε ποιος είναι ο σκοπός στα χρόνια αναπνευστικά νοσήματα, ποιες είναι οι ενδείξεις και θα προσπαθούσαμε να βγάλουμε κάποια έτσι ωφέλιμα συμπεράσματα. Η αναπνευστική φυσιοθεραπεία είναι ένα σημαντικότατο θεραπευτικό επικουρικό μέσο στις περισσότερες αναπνευστικές παθήσεις στα παιδιά. Παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην κάθαρση των αερογωγών και στον επαναερισμό, δηλαδή την επανέκπτυξη του πνευμονικού παρενχήματος, βελτιώνοντας έτσι άμεσα την αποτελεσματικότητα των αναπνευστικών μειών. Πρέπει να ξέρουμε ότι, όπως είπε και η Ειρήνη, τα παιδιά δεν είναι μικροί ενήλικες. Υπάρχουν τεράστιες διαφορές μεταξύ των δύο πληθυσμών. Ακόμα μια μικρή μείωση της διαμέτρου του παιδιατρικού αεραγωγού, ειδικά αν μιλάμε για βρέφη, έχει ως αποτέλεσμα μια κλινικά σημαντική μείωση της διατομής των αεραγωγών και την επακόλουθη αύξηση της αντίστασης στη ροή του αέρα και της αναπνοής. Αυτό διέπεται από τον νόμο του Πουζέι. Βλέπουμε ότι η αντίσταση αυτός αναραγωγός ενός βρέφους, αυτό ενός ενήλικα, η αντίσταση, η resistance, αυξάνει αντιστρόφως με τη μείωση της ακτίνας εις την τετάρτη. Δηλαδή, αν από αυτόν τον αραγωγό βγάλω ένα χιλιοστό, επειδή έχει ήδημα, βλέπουμε ότι η αντίσταση αυξάνει 16 φορές και η επιφάνεια εγκάρτιας διατομής μειώνεται κατά 75%. Τα αντίστοιχα νούμερα, αν κόψω ένα χιλιοστό από τον αραγωγό του ενήλικα, η αντίσταση αυξάνει 3 φορές και μειώνεται η επιφάνεια εγκάρτιας διατομής 44% μόνο. Εδώ 75%, τα 3 τέταρτα του αραγωγού έχει κλείσει. Άρα είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι μικρές μειώσεις στην ακτίνα, όπως σε μια στένωση, όταν υπάρχουν, έχουμε κρίσεις κλπ, οδηγούν σε μεγάλες αυξήσεις στην αντίσταση και στην μείωση, την ανάλογη μείωση της ροής του αέρα. Η αναπνευστική ψυχοθεραπεία ορίζεται ως μια τεχνική κάθαρσης των αεραγωγών. Δύο είναι οι βασικοί πυλώνες, κυρίως, που μας ενδιαφέρουν. Η κάθαρση και η έκπτυξη. Η κάθαρση των αεραγωγών με θωρακικές πλήξεις και δονήσεις του θωρακικού τυχώματος, με την στρατηγική τοποθέτηση του ασθενούς για παροχέτευση βλένης και μετά με βήχα, τεχνικές αναπνοής, οι οποίες είναι αναπόσπιστο μέρος της φυσιοθεραπείας για την κάθαρση των αεραγωγών, την έκπτυξη του παρενχήματος και τη βελτίωση της αποτελεσματικότητας των αναπνευστικών μειών. Βλέπουμε ότι αποτελείται από διάφορες τεχνικές. Βλέπουμε ότι τοποθετεί το ασθενής στις διάφορες θέσεις σύμφωνα με τον ποιον λοβό θέλουμε να παροχητεύσουμε τις εκκρίσεις. Με την τοποθέτηση, με την πλήξη, με την θωρακική συμπίεση δόνηση και με την υποβοήθηση του βήχα. Όπως είπαμε, αυτές οι ασκήσεις αποτελούν αναπόσπαιστο μέρος της αναπνευστικής φυσιοθεραπείας στα παιδιά. Γι' αυτό το λόγο ο φυσιοθεραπευτής είναι ένας βαθύς γνώστης της ανατομίας του πνεύμωνα και πώς αυτό φαίνεται στην σήμαση των λοβών και των τμήματων στο σώμα του παιδιού. Ενδεικτικά να πούμε ότι μια γραμμή από τον δεύτερο σπόνδυλο πίσω έως την έκτη πλευρά μπροστά, στη γραμμή του μαστού, αυτό αντιστοιχεί στο άνω όριο του κάτω λοβού ή στη μείζωνα μεσολόβιο.
Άρα όταν εγώ παραπέμπω ένα παιδί και λέω, ας πούμε, στην Δόμνα, στην Ειρήνη, στην Άννα, έχουμε βρονχιεκτασίες στον άλλο λοβό, ξέρει ακριβώς πώς θα τοποθετήσει το παιδί και πώς θα κάνει τις ασκήσεις παροχέτευσης. Επίσης πρέπει να ξέρουμε ότι, ας πούμε, ο αριστερός κάτω λοβός και ο δεξιός κάτω λοβός αποτελούν, καταλαμβάνουν το μεγαλύτερο κομμάτι από το θωρακικό κλωβό οπισθίος. Ενώ ο άνω λοβός και ο μέσος λοβός κυρίως φαίνονται από μπροστά και μόνο ένα ελάχιστο κομμάτι αντιπροσωπεύει τον κάτω λοβό. Αυτές είναι όλες γνώσεις που τις έχει ο φυσιοθεραπευτής στα παιδιά για να μπορεί να ξέρει πώς ακριβώς θα μπορέσει και πού θα κάνει τις ασκήσεις του. Σκοπός είναι η διατήρηση βατών αεραγωγών. Αυτή είναι μια εικόνα βρονχοσκοπική. Κάνουμε βρονχοσκοπήσεις στο νοσοκομείο μας και σαφώς αυτό το πράγμα δεν το θέλουμε. Θέλουμε ανοιχτούς βατούς αεραγωγούς. Άρα θέλουμε, ο σκοπός είναι να διατηρήσουμε βατούς αεραγωγούς, να ανακουφιστεί ο ασθενής από την συμπίεση και από την απόφραξη που έχει από τις εκκρίσεις, την βελτίωση της αναπνευστικής λειτουργίας, να πάρει οδηγίες ο γονέας για τη φροντίδα στο σπίτι, γιατί στο τέλος, ένα παιδί με χρόνιο αναπνευστικό νόσημα, ο γονιός είναι αυτός ο οποίος θα φροντίσει το παιδί του και έτσι θα πρέπει να ξέρει τι θα κάνει εν καιρό ειρήνης που λέμε, όταν δηλαδή η νόσος δεν είναι σε έξαρση, αλλά και τι θα κάνει όταν θα έχουμε αναπνευστικές εξάρσεις, όταν θα έχουμε κάποια λίμωξη. Φεύγει άρα το παιδί από το νοσοκομείο μας και από το τμήμα της φυσιοθεραπείας με ένα πλάνο για το τι θα κάνει στην καθημερινότητά του, αλλά και τι θα κάνει σε περιόδους εξάρσεις. Όλο αυτό βέβαια έχει σαν αποτέλεσμα και αποσκοπή στο να έχει το παιδί μια καλύτερη ποιότητα ζωής, να μπορεί να συμμετέχει στην καθημερινότητα, στο παιχνίδι, σαν όλα τα άλλα παιδιά που δεν έχουν ένα χρόνιο αναπνευστικό νόσημα. Οι ενδείξεις θα σας παραθέτω εδώ αρχικά, κατακράτηση άφθονης βλένης ή πυκνών πνευμονικών εκκρίσεων, όταν έχουμε έναν αδύναμο ή αναποτελεσματικό βήχα, όταν έχουμε μια εστιακή πνευμονική βλάβη στην ακτινογραφία που συνάδει με απόφραξη από βλένη ή ατελεκτασία. Βλέπουμε εδώ, αυτή είναι μια κλασική ακτινογραφία ατελεκτασίας, βλέπουμε αυτό το τριγωνικό εδώ πέρα, σημαίνει ότι κάτι έχει βουλώσει εδώ πέρα τον αεραγωγό, ένα πυκνό βύσμα βλένης, έχει απορροφηθεί ο αέρας πιο πέρα από το σημείο της απόφραξης και συμπίπτουν τα τυχώματα, τα πνευμονικά. Επομένως, εδώ βλέπουμε μια εικόνα ατελεκτασίας, εκεί πρέπει οπωσδήποτε να αρθεί αυτό το κόλλημα για να επανεπτυχθεί ο πνεύμονας. Ή σε περιπτώσεις ενδοπνευμονικού σαντ που οδηγεί σε υποξεμία. Τι σημαίνει αυτό? Βλέπουμε εδώ πέρα ένας η κυψελίδα και εδώ πέρα το επακόλουθο αγγείο. Εδώ πέρα γίνεται η ανταλλαγή των αερίων σε αυτό το σημείο της μεμβράνης που λένε, που ακουμπάει το αγγείο με τον διάμεσο ιστό, με την κυψελίδα, εδώ αναπνέει ο ασθενής, παίρνει το οξυγόνο, διαχέεται το οξυγόνο και πάει στα αγγεία για να περάσει σε όλο το σώμα. Αν λοιπόν εδώ έχω ένα πυκνό βύσμα βλένης, δεν θα μπορέσει ούτε να περάσει το οξυγόνο να πάει στο αίμα, αλλά δεν θα μπορεί να βγει και το διοξίδιο να το εκπνεύσει. Άρα έχουμε μία περιοχή η οποία δεν οξυγονώνεται. Και αυτό λέγεται σαντ. Εδώ βοηθάει πάρα πολύ αναπνευστική φυσιοθεραπεία. Στις σκελετικές διαταραχές και στη ΜΕΝ θα τις δούμε αυτές τις ενδείξεις αναλυτικά μία-μία. Η κατακράτηση άφθονης βλένης. Βλέπουμε σε ποιες περιπτώσεις. Το κλασικό είναι η ίνοκιστική που κατεξοχήν παράγει παχύρευστη βλένη και δημιουργούνται βρονχιεκτασίες. Αλλά έχουμε και βρονχιεκτασίες από μη ινοκιστικά παιδιά, δηλαδή τα non-CF βρονχιέκτασης που τα λέμε, ή σε περίπτωση που έχουμε δυσκινησία κροσών, ή σε περίπτωση που έχουμε άνοσο ανεπάρκεια, εισροφήσεις, ή στην περίπτωση που έχουν μια χρόνια πιώδη βρονχίτιδα. Βλέπουμε εδώ ένας ωραίος αεραγωγός που έχει φυσιολογικούς κροσούς. Οι κροσοί τους ξέρουμε όλοι, είναι μικρές βούρτσες οι οποίες βρίσκονται από τη μύτη μέχρι τους κατώτερους αεραγωγούς και κινούνται με μια πάρα πολύ αρμονική φορά
μπρος και πίσω και έχουν σαν στόχο τις βλένες από το κατώτερο αναπνευστικό να τις πρόξουν προς τα πάνω, ούτως ώστε να μπορέσει να τις να βήξει ο ασθενής και να τις αποβάλει. Εάν λοιπόν έχουμε δυσκινησία των κροσών, γιατί υπάρχει κάποια ανομαλία στην δομή των κροσών, βλέπουμε ότι χάνεται αυτό το ωραίο σφριγγυλό, στρογγυλό σχήμα του αραγωγού, βλέπουμε σακουλιάζει, όπως λέμε, ο αραγωγός, γεμίζει βλένη, και αυτό το βλέπουμε στην αξονική, όπου βλέπουμε εδώ πόσο υπάρχει βρονχιέκταση, δηλαδή έκταση, έχει σακουλιάσει, έχει μεγαλώσει, έχει ξεχυλώσει αυτός ο αεραγωγός, ενώ δίπλα με βλέπουμε το αγγείο, κανονικά πρέπει να έχει την ίδια διάμετρο με το αγγείο, βλέπουμε πόσο μεγάλο είναι και βλέπουμε όλη εδώ η κατακράτηση των εκρήσεων. Αυτό εδώ το κομμάτι, αν συνεχιστεί, θα μπορεί να καταστραφεί τελείως ο πνεύμονας, αν συνεχίσουμε να έχουμε αυτές τις χρόνιες βρονχιεκτασίες. Βλέπουμε ότι οι τεχνικές φυσιοθεραπείες στις βρονχιεκτασίες αφαιρούν μεν τις υπερβολικές εκρήσεις, και αυτό έχει βραχυπρόθεσμα ωφέλη, αλλά και μακρυπρόθεσμα. Στα βραχυπρόθεσμα βελτιώνεται ο αερισμός, όπως είπαμε, όπως είδαμε και προηγουμένως στην περίπτωση του Σαντ. Βελτιώνεται γιατί μπορεί να γίνει σωστή ανταλλαγή των αερίων, να μπει το διοξίδιο και να μπει το οξυγόνο και να εκπνεύσει το διοξίδιο. Όμως δεν είναι μόνο αυτό. Τα μακροπρόθεσμα αποτελέσματα έχουν σχέση με την μείωση της βλάβης των αραγωγών από την ελαστάση. Τι είναι η ελαστάση? Αυτή εδώ είναι η ελαστάση, είναι ένα ένζυμο το οποίο βρίσκεται, το βλέπουμε εδώ πέρα, στα πολυμορφοπύρινα. Τα πολυμορφοπύρινα είναι αυτά τα κύτταρα τα οποία κάνουν το πίον. Όταν δηλαδή εμείς έχουμε μια λίμωξη και παράγονται πολλά πολυμορφοπύρινα, αυτά κάποια στιγμή αποκοκκιώνονται, η ελαστάση ελευθερώνεται. Και τι κάνει η ελαστάση? Έχει πάρα πολλές εδώ πέρα, πολλούς ρόλους παίζει. Αυξάνει πολύ την παραγωγή της βλένης, άρα αυξάνουν ακόμα πιο πολύ οι εκρήσεις. Εμποδίζει την σωστή λειτουργικότητα των κροσών. Αλλά όχι μόνο αυτό. Αν πάει το αναπνευστικό επιθήλιο να αυτοδιορθωθεί, να βελτιωθεί, να επουλωθεί, εμποδίζει αυτήν την επούλωση. Είναι μια εξαιρετικά φλεγμονώδη ουσία που προκαλεί φλεγμονή, ίδυμα και φέρνει στην περιοχή περισσότερα πολυμορφοπύρινα και εν τέλει εμποδίζει την σωστή τοπική άμυνα του πνεύμονα. Επομένως, το να έχουμε βλένη πυκνή, γεμάτη πολυμορφοπύρινα, βλενοποιώδης με την ελαστάση, ουσιαστικά είναι μια καταστρεπτική διαδικασία για τον πνεύμονα. Άρα δεν είναι απλά, άντε να κάνω μια φυσιοθεραπεία, να φύγουν λίγο οι εκρήσεις. Όχι, έχουμε σημαντικούς λόγους να θέλουμε να το κάνουμε αυτό. Διότι κάνοντάς το αυτό, επιβραδύνουμε την έκπτωση της αναπνευστικής λειτουργίας και βελτιώνουμε τον βλενοκροσωτό μηχανισμό, αφού φεύγοντας, απομακρύνοντας τις εκρήσεις, απομακραίνονται τα πολυμορφοπύρινα και απομακραίνεται και η ελαστάση. Επομένως, είναι ζωτικής σημασίας η φυσιοθεραπεία σε παιδιά με χρόνια αναπνευστικά νοσήματα όπου έχουμε υπερπαραγωγή βλένης. Στην ίνοκιστική βλέπουμε ότι δεν υπάρχει διαφορά μεταξύ των διαφόρων τεχνικών, δηλαδή δεν υπερέχει μία τεχνική έναντι της άλλης. Αναφέρω την ίνοκιστική γιατί εκεί έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες για να δούνε ποια είναι καλύτερη μέθοδος της παροχέτευσης των εκρήσεων, αλλά δεν, από ό,τι φαίνεται από τη βιβλιογραφία, δεν υπερέχει μία μέθοδος έναντι της άλλης. Αυτό εκεί που όλες οι μελέτες συμφωνούν είναι ότι έχει σημαντική αποτελεσματικότητα και βελτιώνει την ποιότητα ζωής. Δεν υπάρχει όμως gold standard για το ποια μέθοδο θα επιλέξει ο φυσιοθεραπευτής, οπότε επιλέγεται η μέθοδος που ταιριάζει περισσότερο στον ασθενή και στην οικογένειά του. Η παχύρευστη βλένη όμως κάνει και μια τμηματική βλάβη, όπως είδαμε, και ατελεκτασία. Αυτή η κατακράτηση των εκρήσεων επηρεάζει την φυσιολογική λειτουργία της βλένης. Έχουμε εκρήσεις δηλαδή, οι οποίες υφίστανται ποιοτικές αλλαγές, γίνονται πιο παχύρευστες, κολλώδεις και πιο μολυσματικές. Τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι δημιουργούνται
οι λεγόμενες δύο μεμβράνες, οι biofilms. Αυτά τα biofilms έχουν χαλάσει κόσμο τώρα στην χρόνια πιόδη βρονχίτιδα και στην περίπτωση των βρονχιεκτασιών. Τι είναι αυτά τα biofilms? Βλέπουμε ότι εδώ υπάρχουν κάποια βακτήρια τα οποία βρίσκονται μέσα στον αερό, στον αυλό των αεραγωγών. Έρχονται μετά και συνδέονται με το επιθήλιο. Σιγά σιγά παράγονται κάποια πολυμερή στοιχεία, λέγονται extracellular polymeric substances, EPS, παράγονται μια μεγάλη ποσότητα βλένης. Κάτω λοιπόν από αυτήν την ποσότητα βλένης, αυτά τα μικρόβια πολλαπλασιάζουν ανενόχλητα και βλέπουμε στην συνέχεια έρχονται οι ελαστάσεις, τα σπάνε αυτά και βλέπουμε από το ένα που ήτανε έχουμε πολλαπλά μικρόβια. Άρα είναι εξαιρετικά σημαντικό να απομακρύνονται, να μετακινούνται οι εκρήσεις από τους αραγωγούς και να μην μένουν εκεί καθυλωμένες. Διότι διαταράσσονται τα φυσικά, βιολογικά, χημικά χαρακτηριστικά του πνευμονικού αμυντικού συστήματος, όπως είδαμε. Και οδηγεί και σε βλάβη του υγιούς πνευμονικού παρενχήματος και διαταράσσει την ανταλλαγή των αερίων εν τέλει. Συνεπώς, νομίζω ότι σας έπεισα ότι είναι εξαιρετικά σημαντική η παροχέτευση των εκρήσεων με όποια μέθοδο κρίνει ο φυσιοθεραπευτής και συμφωνήσει με το παιδί, για να μην έχουμε τις μακροχρόνιες επιπτώσεις που εν τέλει οδηγούν σε αναπνευστική ανεπάρκεια. Η δεύτερη ένδειξη είναι ο αδύναμος ή αναποτελεσματικός βήχας που έχουμε στις νευρομυϊκές διαταραχές. Παρακολουθούμε αρκετά τέτοια παιδιά στο νοσοκομείο μας, γιατί έχουμε ένα έτσι πολύ καλό τμήμα νευρολογίας που παρακολουθούμε αυτά τα παιδιά, είτε με νοτία αιμική ατροφία τύπου 1, τύπου 2 ή τύπου 3. Βλέπουμε ότι εδώ αυτό είναι ο νευρώνας, ο οποίος εδώ περνάει πολύ καλά τα signals στον μυ. Εδώ δεν περνάνε, επομένως ατροφούν οι μύες. Και αυτά τα παιδιά έχουν έναν αναποτελεσματικό βήχα, έναν αδύναμο βήχα. Του ζητάς βήξε, δεν μπορεί να βήξει. Είτε επειδή λοιπόν έχουμε νευρομυϊκές διαταραχές, είτε έχουμε μια κεντρική βλάβη εγκεφαλικού στελέχους, είτε παράλυση φωνητικών χορδών. Σε αυτά τα παιδιά, όπως σας είπε και η κυρία Χασαλεύρη, τελευταία χρησιμοποιούμε πολύ το Cough Assist. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο βοηθάει στην απομάκρυση των εκρήσεων με την εφαρμογή θετικής πίεσης, δηλαδή περνάει η θετική πίεση από το στόμα στους αεραγωγούς, γεμίζουν οι πνεύμονες από αέρα, μετά γίνεται μια αρνητική πίεση η οποία ασκείται από το μηχάνημα, δηλαδή ρουφάει αυτό το πράγμα σαν να κάνει μια εκπνευστική ροή, άρα τι κάνουμε, έχουμε μια προσομοίωση του βήχα. Δηλαδή μπαίνει ο αέρας και στη συνέχεια το τραβάει πάλι πίσω και έχουμε μια προσομοίωση του βήχα. Αυτό το μηχάνημα μπορεί να εφαρμοστεί μέσω μάσκας, όπως βλέπουμε εδώ, μέσω επιστομίου, ενδοτραχιακού σωλήνα ή σωλήνα τραχιοστομίας. Πραγματικά κάνει θαύματα, το έχουμε δει σε παιδιά με νευρομυϊκά νοσήματα και μέσα σε 10-15 λεπτά βλέπουμε ότι γεμίζει καμιά φορά η μάσκα από βλένη, ο σωλήνας από παχύρευστες εκρήσεις. Είναι ένα πολύ αποτελεσματικό μηχάνημα και τώρα έχει βγει και μια καινούρια μάλιστα έκδοση αυτού που είναι ηλεκτρονική. Είναι εξαιρετικό μηχάνημα για τα παιδιά με νευρομυϊκές παθήσεις. Η τρίτη ένδειξη είναι στις σκελετικές διαταραχές ή παραμορφώσεις και μιλάμε για την νευρομυϊκή παραλυτική σκολίωση. Εδώ τι κάνει η σκολίωση? Διαταράσσει την πνευμονική λειτουργία υπό την έννοια του περιοριστικού τύπου. Βλέπουμε αυτό εδώ πέρα, είναι μια φυσιολογική σπυρομέτρηση, ένα παιδί το οποίο η σκολίωσή του ζουλάει στην ουσία τον πνεύμονα, αυτός ο πνεύμονας ζουλιέται, βλέπουμε ότι πόσο πολύ περιορίζεται ο αναπνευστικός όγκος. Και βλέπουμε ότι όλο αυτό ουσιαστικά το χάνει από την σκολίωση αυτή. Δημιουργεί προβλήματα και από τις δύο πλευρές. Από την μία πλευρά την κύλη βλέπουμε πόσο οι πλευρές στην στενογραφία συμπίπτουν η μία πάνω στην άλλη και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να κάνει ατελεκτασία, να συμπιέζονται δηλαδή αεραγωγοί
και να ατελεκτατούν εν τέλει. Αλλά και από την άλλη πλευρά, στην πλευρά της την Κυρτή, κάνει διαταραχές αερισμού αιμάτωσης, αυξάνεται ο έργος της αναπνοής και εν τέλει και τα δύο μπορεί να οδηγήσουν σε αναπνευστική ανεπάρκεια. Στην ΜΕΘ. Τι έχουμε στη ΜΕΘ? Έχουμε δύο βασικά πράγματα. Έχουμε απουσία σωματικής άσκησης και έχουμε μια ακινητοποίηση. Τι κάνει η σωματική άσκηση? Αυτή από μόνη της βοηθάει στην αποβολή των εκκρίσεων έως και 40% σε σύγκριση με την, με το tidal volume που λέμε, με την κανονική αναπνοή. Δηλαδή και μόνο όταν ασκείται το παιδί μπορεί να αποβάλει εκκρίσεις 40% περισσότερο από ό,τι αν κάθεται. Και αποτελεί ένα σημαντικό συστατικό της φυσιολογικής λοιπόν κάθαρσης των αραγωγών, η οποία καταργείται στη ΜΕΘ. Έχουμε την ακινητοποίηση απ' την άλλη, η οποία μειώνει την διατήρηση της αερόβιας ικανότητας του ασθενούς και μειώνει τον όγκο των πνευμών. Στη ΜΕΘ η αναπνευστική θεραπεία είναι η θεραπεία εκλογής, θα έλεγα σχεδόν αποκλειστικά για ασθενείς με ατελεκτασία, υπερπαραγωγή βλένης, που πηγαίνει η βλένη και βουλώνει κάποια σημεία των αεραγωγών, απορροφάται ο αέρας και ο πνεύμονας συμπίπτουν τα τυχώματά του ή αλλιώς ατελεκτατεί. Αυτό γίνεται με την τοποθέτηση του ασθενού σε διάφορες θέσεις. Είναι γνωστό ότι η πρινή τοποθέτηση βελτιώνει την οξυγόνωση σε ορισμένους ασθενείς με σοβαρή οξία αναπνευστική ανεπάρκεια ή ARDS, διότι ξέρουμε ότι, όπως είπαμε, αν είναι σε πρινή θέση, η πίσω, η πλάτη όλη είναι ελεύθερη και ξέρουμε ότι εκεί είναι ο κάτω λοβός, όπως το είδαμε, που είναι ο μεγαλύτερος λοβός του πνεύμονα. Η πλάγια ύπτια θέση με τον επηρεασμένο πνεύμονα στο πάνω μέρος βελτιώνει την οξυγόνωση σε ορισμένους ασθενείς με ετερόπλευρη πνευμονική νόσο. Θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας όμως ότι επηρεάζονται, ότι υπάρχουν σοβαρές μεταβολές στα ζωτικά σημεία όταν κάνουμε αναπνευστική φυσιοθεραπεία σε ασθενείς στη ΜΕΘ. Έχουμε σημαντικές αυξήσεις στον καρδιακό ρυθμό, στη συστολική και μέση αρτηριακή πίεση, στην καρδιακή παροχή, στην κατανάλωση του οξυγόνου και στην παραγωγή του διοξιδίου. Γι' αυτό ίσως είναι καλό να κάνουμε, να δώσουμε μια μικρή καταστολή πριν από κάθε φυσιοθεραπεία, να προοξυγονώνουμε, να μια μικρή καταστολή όπως είπαμε, να καθησυχάζουμε τον ασθενή, τα οποία είναι απαραίτητα στοιχεία πριν από την αναρρόφηση για την αποφυγή της υποξεμίας. Ωστόσο, θα πρέπει να πούμε εδώ ότι απουσιάζουν πραγματικά βιβλιογραφικά στοιχεία που να υποδηλώνουν ότι πρέπει να γίνεται αναπνευστική φυσιοθεραπεία σαν ρουτίνα σε όλους τους ασθενείς στη ΜΕΘ, με εξαίρεση, όπως είπαμε, την ατελεκτασία και την παραγωγή των εκκρίσεων, των πολλών εκκρίσεων. Δεν υπάρχουν βιβλιογραφικά δεδομένα που να δείχνουν ότι αν κάνουμε προληπτικά φυσιοθεραπεία προλαμβάνουμε τις πνευμονικές επιπλοκές. Δεν υπάρχουν δεδομένα ότι είναι αποτελεσματική στην θεραπεία όλων των πνευμονικών παθήσεων. Δεν υπάρχουν δεδομένα ότι διευκολύνει τον απογαλακτισμό από την αναπνευστική υποστήριξη, δηλαδή από το weaning που λέμε τον αναπνευστήρα. Δεν υπάρχουν δεδομένα ότι μειώνει την διάρκεια της παραμονής, ούτε μειώνει την θνησιμότητα ή την οσιρότητα. Και έχουν γίνει head-to-head μελέτες. Ασθενείς δηλαδή που τους κάνανε προληπτική θεραπεία και άλλους που δεν κάνανε, δεν υπήρχαν πραγματικά διαφορές. Τεράστια ωφέλη έχουμε στους ασθενείς με ατελεκτασία και απόφραξη των αεραγωγών. Να δούμε τώρα πού δεν βοηθάει η φυσιοθεραπεία, στα παιδιά λέμε, η αναπνευστική φυσιοθεραπεία, στη βροχιολίτιδα. Δεν υπάρχει κανένα κλινικό ευδιάκριτο όφελος ή επίπτωση στην πορεία της νόσου. Στον ασθηματικό παροξυσμό, δηλαδή στο οξύ σοβαρό άσθημα, δεν βελτιώνει την αναπνευστική λειτουργία. Επιταχύνει βέβαια την ανάρρωση σε περίπτωση που έχουμε ατελεκτασία και κατακράτηση εκκρίσεων, κυρίως σε ένα διασωληνωμένο ασθηματικό παιδί. Το άσθημα ξέρουμε τώρα ότι είναι μια φλεγμονώδης κατάσταση, και πώς αντιδρά ο πνεύμονας παράγοντας βλένη. Σε αυτήν την περίπτωση λοιπόν, όπου έχουμε ένα διασωληνωμένο παιδί, που έχουμε υπερπαραγωγή βλένης, εκεί θα μπορεί να βοηθήσει. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, διότι είναι ακατάλληλη θεραπεία στην παρουσία του βροχόσπασμου και μπορεί να επιδεινώσει πάρα πολύ την κατάσταση. Δηλαδή, αν πάω να κάνω φυσιοθεραπεία την ώρα που υπάρχει βροχόσπασμο, μπορεί να επιδεινώσει πολύ την κατάσταση.
δεν βοηθάει στην πνευμονία. Και μάλιστα μπορεί, αν τον κάνουμε στην οξία φάση της υπατοποίησης, να έχουμε ασθενείς με μεγαλύτερη διάρκεια πυρετού, ειδικότερα στα μικρά και στους νεότερους ασθενείς, πιθανότατα με τον μηχανισμό του spillover, δηλαδή με την, αναπνευστική φυσιοθεραπεία, μετακινείται από το ένα στόμιο στο άλλο και παρατείνεται η λίμωξη και ο πυρετός. Μπορεί να είναι επιβλαβής σε ασθενείς που δεν παράγουν πολλά πτύελα. Μετά την υποχώρηση όμως της οξίας φάσης της υπατοποίησης, στην φάση της λύσης δηλαδή όπως λέμε, όπου εκεί έχουμε μεγάλη παραγωγή βλένης, εκεί μπορεί να έχει κάποιο όφελο στην κινητοποίηση και στην κάθαρση των νεκρήσεων, κυρίως στην περίπτωση του αδύναμου ή του μη συνεργάσουμε παιδιού. Συμπερασματικά, να πούμε ότι η αναπνευστική φυσιοθεραπεία είναι απαραίτητη για την κάθαρση των αεραγωγών σε χρόνιες και οξείες αναπνευστικές παθήσεις, κυρίως όπου υπάρχει κατακράτηση εκκρίσεων. Βελτιώνει την ποιότητα ζωής των ασθενών με χρόνια αναπνευστικά προβλήματα. Η συστηματική αναπνευστική φυσιοθεραπεία παίζει σημαντικό ρόλο στη μείωση της νοσηρότητας σε παιδιά με χρόνιες πνευμονικές παθήσεις. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την προσοχή σας και να ευχαριστήσω εκ νέου την great ομάδα των φυσιοθεραπευτών που έχουμε στο νοσοκομείο μας στο Παίδων Πεντέλη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Να ευχαριστήσω με τη σειρά μου και από τη θέση μου σαν γραμματέας του Επιστημονικού Τμήματος Παιδιατρικής Φυσικοθεραπείας, την κυρία Μερμύρη για την εξαιρετική παρουσίαση, όπως και τη συνάδελφο Ειρήνη Χαζαλεύρη για τη στήριξη της σημερινής ημερίδας, αλλά και όλους εσάς που είστε εδώ σήμερα. Θα μου επιτρέψετε να σχολιάσω στην ομιλία της κυρίας Μερμύρη το βάρος που έδωσε στη δική μας δουλειά, το πόσο σημαντική είναι η φυσικοθεραπεία και την ευχαριστούμε διπλά. Επίσης, επιτρέψτε μου να σχολιάσω τη γαλήνη και την ηρεμία σας. Συγχαρητήρια, εξαιρετική. Να προχωρήσουμε με τις κυρίες φυσιοθεραπεύτριες από το Γενικό Νοσοκομείο. Να τις ευχαριστήσουμε καταρχάς. Καλησπέρα. Να ευχαριστήσουμε πολύ το Τμήμα Φυσικοθεραπείας και ιδιαίτερα τις κυρίες Ειρήνη Χασαλεύρη και Δόμνα Κρασά. Είναι μαζί μας η κυρία Χασαλεύρη, η οποία θα μας μιλήσει για χρόνια νοσήματα παιδιών και φυσικοθεραπεία και θα μοιραστεί μαζί μας την εμπειρία που έχουν από το Γενικό Νοσοκομείο Παίδων Πεντέλης το Τμήμα Φυσικοθεραπείας. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Χασαλεύρη, και σας δίνουμε το λόγο. Χαίρετε και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, χαίρετε και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Αισθάνομαι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή που είμαι σήμερα εδώ μαζί σας, ανάμεσά σας, και μου δίνεται η ευκαιρία να παρουσιάσω την κλινική μας εμπειρία από τα χρόνια νοσήματα παιδιών και φυσικοθεραπείας στο Νοσοκομείο Παίδων Πεντέλης. Πριν αρχίσω την παρουσίαση, θα ήθελα να συγχαρώ το Επιστημονικό Τμήμα Παιδιατρικής Φυσικοθεραπείας, που για άλλη μια χρονιά στέκεται δίπλα στο παιδί με αναπηρία ή και χρόνια νοσήματα, με την πραγματοποίηση ακόμα μιας ενημερωτικής εσπερίδας ευαισθητοποίησης όλων μας. Είναι πραγματική ανάγκη να σταθούμε όλοι μαζί για το παιδί, δίπλα σε αυτά τα παιδιά και στις οικογένειές τους ή τους φροντιστές τους. Όπως είναι γνωστό, με πρωτοβουλία του ΟΗΕ και της UNICEF, η 11η Σεπτεμβρίου, σημερινή ημέρα, έχει οριστεί ως Παγκόσμια ημέρα του παιδιού. Ο ετήσιος εορτασμός της ημέρας αυτής αντικατοπτρίζει τη σημασία που η διεθνής κοινότητα αποδίδει στα παιδιά όλου του κόσμου, καθώς και την ανησυχία της σχετικά με την κατάστασή του. Η 3η Δεκεμβρίου, όπως γνωρίζουμε όλοι, έχει ψηφιστεί από τη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών ως η Παγκόσμια Μέρα Ατόμων με Αναπηρία. Είναι η μέρα ευαισθητοποίησης και ο εορτασμός της στοχεύει στην προώθηση της κατανόησης των θεμάτων αναπηρίας και στην κινητοποίηση υποστήριξη για την αξιοπρέπεια, τα δικαιώματα και την ευημερία των ατόμων με αναπηρία. Τέλος, επιδιώκει την ένταξη αυτών των ατόμων σε κάθε πτυχή της πολιτικής, κοινωνικής, οικονομικής και πολιτιστικής ζωής. Όταν λέμε αναπηρία όμως, κάτι γίνεται τώρα και δεν... Όπα, εντάξει. Όταν λέμε όμως αναπηρία, τι εννοούμε? Εννοούμε ως άτομα με αναπηρίες, νοούνται τα άτομα με μακροχρόνιες σωματικές, ψυχικές, διανοητικές ή αισθητηριακές δυσχέρειες, οι οποίες σε αλληλεπίδραση με διάφορα εμπόδια, ιδίως θεσμικά, περιβαλλοντικά ή εμπόδια κοινωνικής συμπεριφοράς,
δύναται να παρεμποδίσουν την πλήρη και αποτελεσματική συμμετοχή των ατόμων αυτών στην κοινωνία σε ίση βάση με τους άλλους ανθρώπους. Υπάρχουν διάφορα είδη αναπηρίας, η κινητική, η αισθητηριακή, η ψυχική, η νοητική και άλλες αναπηρίες. Η σύνθετη φύση της χρόνιας ασθένειας επηρέασε και τον βαθμό δυσκολίας για την εξέβρεση ενός ορισμού που θα κάλυπτε όλες τις περιπτώσεις και τις καταστάσεις των χρονίων παθήσεων. Πολλοί επιστήμονες επιχείρησαν κατά καιρούς να ορίσουν τη χρόνια ασθένεια και έδωσαν διάφορους ορισμούς. Κοινά χαρακτηριστικά της κατηγορίας αυτών των παθήσεων σε όλους τους ορισμούς είναι η ποικιλομορφία των αιτίων, γενετική, περιβαλλοντική και άλλη, ή και ο συνδυασμός τους, η μεγάλη χρονική διάρκεια, στους περισσότερους προϋποθέτει διάρκεια άνω των 12 μηνών, στην πλειονότητα των ορισμών αναφέρεται η έκπτωση στη λειτουργικότητα του ατόμου, σε πολλούς η ανάγκη για νοσοκομειακή περίθαλψη ή βοήθεια από φροντιστές υγείας περισσότερη από το αναμενόμενο για ένα άλλο παιδί ή έφηβο της ίδιας ηλικίας και σε αρκετούς τέλος η μη πλήρης ίαση. Συχνά συναντάται ως μία νόσος ή μπορεί να υπάρξει και συνοσηρότητα, όταν δύο ή περισσότερες ταυτόχρονες χρόνιες καταστάσεις συναντώνται στο ίδιο άτομο. Ο όρος χρόνια νοσήματα περιγράφει νοσολογικές καταστάσεις, λοιπόν, διαφόρων συστημάτων του οργανισμού του παιδιού και του εφήβου, που διαρκούν για μεγάλο χρονικό διάστημα, περιορίζουν τη φυσιολογική και την ηλικία του δραστηριότητα, οδηγούν σε αλλαγές της καθημερινότητας λόγω της ειδικής θεραπευτικής τους αντιμετώπισης και είναι συνώνυμες της ανάγκης για ειδική ιατροκοινωνική φροντίδα και γενικότερη υποστήριξη από το περιβάλλον. Στη σύγχρονη βιβλιογραφία, συχνά και τον όρο μη μεταδοτικές νόσοι ή χρόνια μη μεταδοτικά νοσήματα, καθώς οι χρόνιες παθήσεις ορίζονται έτσι γιατί δεν μπορούν να μεταδοθούν από άνθρωπο σε άνθρωπο. Συχνά βρίσκουμε και τον όρο χρόνιες καταστάσεις ως υγείας, ως ένα πιο ευρύ όρο για αυτή την κατάσταση υγείας που περιλαμβάνει την ασθένεια, τη βλάβη, την αναπηρία ή άλλο σύμπτωμα υγείας ή εκδήλωση της νόσου, δίχως να περιορίζεται από αυτά. Ο όρος αυτός περιλαμβάνει και νοσήματα που δεν υποδηλώνουν ασθένεια με τον αυστηρό περιορισμό του αριθμού ημερών που κάποιος νοσεί ή χρειάζεται ιατρική φροντίδα ή έχει σημαντική ανικανότητα. Τα χρόνια προβλήματα υγείας σε παιδιά που πάσχουν συνήθως από γεννητικές ή επίκτητες διαταραχές, οι οποίες εκδηλώνονται από διάφορα συστήματα, διαρκούν μεγάλο χρονικό διάστημα και επηρεάζουν τη φυσιολογική για την ηλικία του λειτουργικότητα και δραστηριότητα σε σχέση με τη σωματική, γνωσιακή, συναισθηματική και κοινωνική ανάπτυξη των υγιών συνομιλίκων του. Όπως όλοι αντιλαμβανόμαστε, το χρόνιο νόσημα στο παιδί έχει σημαντική επίπτωση στην οικογένεια, την κοινωνία, το σύστημα υγείας, αλλά κυρίως τον ίδιο τον νεαρή ηλικία πάσχοντα. Τα χρόνια νοσήματα μπορεί να εμφανιστούν σε όλα τα συστήματα του ανθρώπινου οργανισμού και να επηρεάσουν τη λειτουργικότητα του ανθρώπου. Όταν αρχίσει να εμφανίζεται έκπτωση στη λειτουργικότητα και περιορίζεται ή εμποδίζεται το άτομο στην καθημερινότητά του, το χρόνιο νόσημα μπορεί να οδηγήσει και σε αναπηρία. Κάποια από τα συνήθη χρόνια νοσήματα υγείας, νοσήματα που μας απασχολούν είναι το άσθημα, η κυστική ίνωση, χρόνιες αποφρακτικές πνευμονοπάθειες, συγγενείς καρδιοπάθειες, εγκεφαλική παράλυση, επιληψία, σύνδρομο Down, νευρομυϊκά νοσήματα, σαχαρώδη διαβήτη τύπου 1, λευχαιμία, αιμοσφαιρινοπάθειες, μεταβολικά νοσήματα, παχυσαρκία ή ψυχικές διαταραχές. Στο νοσοκομείο μας, σε σχέση με τη φυσικοθεραπεία, συναντάμε νευρολογικά, αναπνευστικά ή ορθοπαιδικά χρόνια νοσήματα. Πριν αρχίσει η παρουσίαση, θα ήταν χρήσιμο να αναφερθούν επιγραμματικά οι ιδιαιτερότητες του παιδιατρικού πληθυσμού, καθώς μιλάμε για ιδιαιτερότητες αναπτυξιακές και ανατομικές, καθώς υπάρχει ένας ανατομικά και αναπτυξιακά ανώριμος αλλά ταχαίως αναπτυσσόμενος οργανισμός σε σχέση με τους ενήλικες. Συγγνώμη. Επίσης, το επίπεδο συνεργασίας και η εμπλοκή της οικογένειας, γιατί μιλάμε για ένα βρέφος που εξαρτάται πλήρως από την οικογένειά του μέχρι τη σταδιακή αυτονόμηση του παιδιού εφήβου. Και τέλος, αναφερόμαστε στην προετοιμασία για την ενήλικη ζωή, καθώς έναν αναπτυσσόμενο οργανισμό τυχόν αλλαγές μπορούν ευκολότερα να ελεγχθούν ή να προληφθούν. Τα νευρολογικά νοσήματα της παιδικής ηλικίας, λόγω του χρόνου και προοδευτικού χαρακτήρα και της συνόδου αναπηρίας τους, επιφορτίζουν σημαντικά τους ίδιους τους ασθενείς, τις οικογένειές τους και το σύστημα υγείας, με αποτέλεσμα η αντιμετώπιση τους να αποτελεί μείζον ζήτημα δημόσιας υγείας.
Στο Παίδων Πεντέλη, σε συνεργασία με την νευρολογική κλινική του νοσοκομείου μας, βλέπουμε παιδιά με χρόνια νευρολογικά νοσήματα, όπως γενετικές ανομαλίες και δυσμορφικά σύνδρομα, νευροδερματικά σύνδρομα, διαταραχές του κρανίου και των ευχενικών σπονδύλων, υδροκέφαλο, εγκεφαλική παράλυση, επιληψίες, νευρομυϊκές διαταραχές και νευροανεπηξιακές διαταραχές. Βλέπουμε συνήθως τα παιδιά στα πλαίσια της νοσηλείας τους, είτε στην αρχική εισαγωγή τους στο νοσοκομείο όταν τίθεται η διάγνωση, είτε στον καθιερωμένο τακτικό τους έλεγχο. Γίνεται έλεγχος των αναπτυξιακών οροσήμων, μια αξιολόγηση αδρής κινητικότητας των μικρών ασθενών. Επίσης γίνεται έλεγχος με κλίμακες αξιολόγησης, Hammersmith Chopping 10 Rule, ή έλεγχος της μυϊκής ισχύος με μυϊκούς χάρτες. Στα παιδιά που νοσηλεύονται για καιρό στη ΜΕΘ με χρόνια νευρολογικά νοσήματα, κυρίως SMA και εγκεφαλική παράλυση, κάνουμε αναπνευστική φυσικοθεραπεία και όσο επιτρέπει η κατάσταση του ασθενούς, που είναι συνήθως διασωληνωμένος και φέρει και γαστροστομία, και κινησιοθεραπεία. Στην περίπτωση που η αιτία νοσηλείας τους αφορά αμυγός σε λοιμώξη του αναπνευστικού, η φυσικοθεραπευτική παρέμβαση προσαρμόζεται στις ανάγκες των οξέων αυτών καταστάσεων, στις κλινικές που νοσηλεύονται ή ακόμα και στη μονάδα εντατικής θεραπείας, με αναπνευστική φυσικοθεραπεία και κινησιοθεραπεία, όσο επιτρέπει αλλά και επιβάλλει η κατάσταση της υγείας του στη δεδομένη στιγμή. Επίσης, υπάρχει συνεχής επικοινωνία με την επιστημονική ομάδα που πλαισιώνει τους μικρούς ασθενείς, όπως και με τους γονείς, είτε στα πλαίσια συμβουλευτικής φυσικοθεραπείας, αρχικές οδηγίες για το σπίτι, τοποθέτηση σε θέσεις και εναλλαγές αυτών, κράτημα στήριξη των μωρών, κινησιοθεραπεία και διατάσεις, είτε στα πλαίσια εκπαίδευσής τους, ακόμα και μέσα στη μονάδα εντατικής θεραπείας, κοντά στην πορεία εξόδου του παιδιού για το σπίτι. Τοποθέτηση σε θέσεις, αναπνευστική φυσικοθεραπεία και οδηγίες διαχείρισης αεραγωγού, ειδικά όταν αναφερόμαστε σε παιδί με τραχειοστομία και αυξημένες ανάγκες αερισμού. Συχνά υπάρχει επικοινωνία και με τον προσωπικό φυσικοθεραπευτή τους για τα νέα δεδομένα στην κατάσταση υγείας του. Στην περίπτωση που προγραμματίζεται χειρουργείο για κάποια δευτερογενή παραμόρφωση που προκύπτει από την αρχική νόσο των παιδιών, συνήθως χειρουργείο σχολίωσης, η παρέμβασή μας έγκυται στην προεγχειρητική φυσικοθεραπεία, αναπνευστική φυσικοθεραπεία για απομάκρυση εκρήσεων και προτινόμενες ασκήσεις για όσο το δυνατόν έκπτυξη των πνευμόνων. Ενώ μετά την επέμβαση, η φυσικοθεραπεία συνεχίζεται στη μονάδα εντατικής θεραπείας, αν ο μικρός ασθενής έχει εισαχθεί εκεί, είτε στο θάλαμο της ορθοπαιδικής, πάλι με αναπνευστική φυσικοθεραπεία, αλλαγές θέσεων, κινησιοθεραπεία και μόλις η γενικότερη κατάσταση υγείας του το επιτρέψει, κάθισμα και κινητοποίηση ανάλογα με την κατάσταση του κάθε παιδιού. Επίσης, τα παιδιά αυτά γίνεται αναπνευστική φυσικοθεραπεία και υποβοήθηση βήχα στις περιπτώσεις που είναι αδύναμος. Είμαστε δίπλα στους γονείς που καλούνται να αντιμετωπίσουν τις ιδιαίτερες ανάγκες του παιδιού τους και πριν την εξοδό τους δίνεται ο αριθμός του τηλεφώνου του φυσικοθεραπευτηρίου, όπως και το email του τμήματος, ενώ σε δυσπρόσιτες περιοχές έχει συχνά σταλεί από το τμήμα κατά περιόδους υποστηρικτικό υλικό που έχουν ζητήσει οι γονείς, μια υποτυπώδης μορφή τηλεφυσικοθεραπείας. Αξίζει να αναφερθεί ότι έχει ζητηθεί από το νοσοκομείο να υπάρχει δυνατότητα συνομιλιών με βιντεοκλήσεις από το τμήμα με γονείς σε τέτοιες απομακρυσμένες περιοχές για να υπάρχει πιο άμεση επικοινωνία όποτε χρειαστεί. Στην περίπτωση των ορθοπαιδικών χρονίων παθήσεων, όπως οι νόσος των πολλαπλών εξωστόσεων, αλλά και οργανικών καταστάσεων που οδηγούν σε κινητική αναπηρία, όπως η ανισοσκελία, υπάρχει συνεργασία με την ορθοπαιδική κλινική του νοσοκομείου. Θα πρέπει να αναφερθεί ότι στα πλαίσια αυτής της παρουσίασης για τα χρόνια νοσήματα αναφερόμαστε στην παραλυτική νευρομυϊκή σχολίωση ως δευτεροπαθή πάθηση των νευρομυϊκών διαταραχών και όχι στην ιδιοπαθή σχολίωση που είναι μια εξελισσόμενη κατάσταση παραμόρφωσης σπονδυλικής στήλης. Συνήθως η φυσικοθεραπεία σε αυτές τις περιπτώσεις είναι στα πλαίσια πάλι της προεγχειρητικής παρέμβασης, όπως αναφέρθηκε παραπάνω, ενώ μετά το χειρουργείο περιλαμβάνει πάλι την αναπνευστική φυσικοθεραπεία, την τοποθέτηση σε θέσεις και εναλλαγή αυτών, την κινησιοθεραπεία και την κινητοποίηση του ασθενή. Αξίζει να αναφερθεί εκ νέου ότι στα πλαίσια αυτής της παρουσίασης αναφερόμαστε στην παραλυτική νευρομυϊκή σχολίωση και όχι στην ιδιοπαθή, που στα πλαίσια της συνεργασίας μας με τα εξωτερικά τμήματα, εξωτερικά ιατρία της ορθοπαιδικής κλινικής, παρέχεται από το τμήμα συμβουλευτική φυσικοθεραπεία με αξιολόγηση, πρόταση ασκήσεων διαφόρων μεθόδων, εκπαίδευση των ασθενών και των φροντιστών τους με επανέλεγχο στα πλαίσια της τακτικής παρακολούθησής τους από τα εξωτερικά ιατρία της ορθοπαιδικής κλινικής. Μια άλλη σημαντική κατηγορία χρονίων νοσημάτων που μας απασχολεί φυσικοθεραπευτικά και θα αναλύσει στη συνέχεια η κυρία Μερμύρη, είναι τα αναπνευστικά χρόνια νοσήματα των παιδιών, όπως το άσθμα, τα χρόνια αποφρακτικά νοσήματα, για παράδειγμα η κυστική ίνωση, η βροχιεκτασία μη κυστικής αιτιολογίας, η βροχοπνευμονική δυσπλασία, η πρωτοπαθής δυσκινησία των κρουσών.
Επίσης, πολύ συχνά συναντάμε λειτουργικές διαταραχές του αναπνευστικού περιοριστικού τύπου, καθώς οι νευρομαγικές παθήσεις, προσβάλλοντας τους αναπνευστικούς μυες στην εύρωσή τους, κυρίως στο διάφραγμα, ενώ και οι δευτεροπαθείς παραμορφώσεις των παθήσεων αυτών, όπως κυφοσκολίωση, κυρίως σκολίωση, έχουν ανάλογες λειτουργικές συνέπειες με κοινό παρονομαστή τη μείωση των πνευμονικών όγκων. Απαιτούν εξειδικευμένη και πολυεπιστημονική προσέγγιση τα χρόνια αναπνευστικά νοσήματα, τόσο διαγνωστικά όσο και θεραπευτικά. Κατά συνέπεια, είναι απαραίτητη συνεχής και οργανωμένη εκτίμηση και παρακολούθηση από πολυεπιστημονικά και εξειδικευμένα πλαίσια. Ήδη της παρέμβασής μας πάντα προηγείται η ενημέρωση από τους ιατρούς, καθώς και η φυσικοθεραπευτική μας αξιολόγηση. Περιλαμβάνει τη γνωστή σε όλη μας υποκειμενική εκτίμηση, αντικειμενική εκτίμηση, συνεκτίμηση και οργάνωση της θεραπείας και φυσικά την εκτίμηση της προόδου με follow-up, έλεγχο, τροποποίηση ή επικαιροποίηση της φυσικοθεραπευτικής παρέμβασης. Στη συνέχεια τίθενται οι φυσικοθεραπευτικοί στόχοι, η κινητοποίηση και αναπομάκρυνση των εκρήξεων, η διευκόλυνση πνευμονικής λειτουργίας, η πρόληψη μυοσκελετικών επιπλοκών, η εκπαίδευση στη διαχείριση των συμπτωμάτων και την υιοθέτηση υγιών προτύπων καθημερινότητας και με τελικό στόχο την ανεξαρτησία και τη βελτίωση της ποιότητας ζωής των ασθενών. Ο φυσικοθεραπευτής θέτει συγκεκριμένους στόχους μαζί με τον ασθενή και την οικογένεια και όταν πρόκειται για παιδιά, αναλόγως με τις ανάγκες και το περιβάλλον, εργάζεται και με την υπόλοιπη διεπιστημονική ομάδα για την επίτευξη όλων αυτών. Σε αυτό το σημείο, είναι αναγκαίο να υπενθυμιστεί ότι η διάρκεια και η επαναλήψη του εξατομικευμένου φυσικοθεραπευτικού προγράμματος εξαρτώνται από τη μοναδικότητα του κάθε ασθενή και την ιδιαιτερότητα της κατάστασης της υγείας του. Οι τεχνικές καθαρισμού των αραγωγών που χρησιμοποιούμε είναι γνωστές η βροχική παροχέτευση σε θέσεις και τροποποιημένες θέσεις, θωρακικές πλήξεις δονήσεις, ο ενεργητικός κύκλος αναπνευστικών τεχνικών, η αυτογενής παροχέτευση σπανίως υποβοηθούμενη, μηχανικά μέσα, το παιχνίδι και η σωματική άσκηση μπορεί να προηγείται όλων των παραπάνω, με αμφιλεγόμενο όμως ρόλο στη βιβλιογραφία όσον αφορά την μεμονωμένη χρήση του στον καθαρισμό των αραγωγών. Κοινά σημεία των τεχνικών καθαρισμού των αεραγωγών είναι να διατηρούνται ανοιχτή αεραγωγή, ο αέρας να μπει πίσω από τις εκρήσεις όπως ξέρουμε, να κινητοποιηθούν και να κινητοποιήσει και η συλλογή εκρήσεων από τους περιφερικούς αγωγούς, μεταφορά τους προς τους κεντρικούς και η απομάκρυνση. Ένα άλλο πολύ χρήσιμο αλλά και διασκεδαστικό μέσο που χρησιμοποιούμε συχνά είναι τα παιχνίδια εκπνοής, που μας βοηθούν να διευκολύνουμε και να ενισχύσουμε την εκπνοή. Έτσι, συχνά χρησιμοποιούμε στο νοσοκομείο μας παιχνίδια εκπνοής όπως ακουνόφουσκες, μουσικά παιχνίδια, ανεμόφυλους, σφυρίχτρες πιο σπάνια. Μετά την ηλικία των 4 ετών μπορεί να εισαχθούν χνοτίσματα με τη βοήθεια ενός επιστομίου, με καλαμάκια μπροστά στον καθρέφτη, με χάρτινες πεταλούδες ή φτερά. Στο παιχνίδι, το παιδί αρχίζει να αναλαμβάνει την ευθύνη της αγωγής του από την ηλικία των 8-9 ετών και σταδιακά γίνεται ανεξάρτητος στον τομέα αυτό. Μηχανικά μέσα. Σημαντικό ρόλο παίζει η επιλογή του κατάλληλου βοηθήματος, η εκπαίδευση στην εφαρμογή και η παρακολούθηση σωστής χρήσης. Η άρνηση από τους ασθενείς ή το υποστηρικτικό τους περιβάλλον στη καθημερινή θεραπευτική εφαρμογή των παραπάνω τεχνικών ενίσχυσε την κατασκευή μηχανικών βοηθημάτων, τα οποία φαίνεται ότι προωθούσαν την καλύτερη συμμόρφωση και ανεξαρτησία του ασθενή. Η κάθε συσκευή δεν αντικαθιστά την αναπνευστική φυσικοθεραπεία, αλλά δρά συμπληρωματικά, βελτιστοποιώντας την αποτελεσματικότητα της διαδικασίας αποβολής εκρήσεων. Κατά αυτόν τον τρόπο, υπάρχει πληθώρα μηχανικών μέσων και συχνά καλούμαστε να επιδείξουμε ή να ελέγξουμε την ερθή χρήση τους από τους ασθενείς. Υπάρχουν μηχανήματα με μηχανισμό θετικής εκπνευστικής πίεσης, με ταλαντούμενη θετική εκπνευστική πίεση, ενώ πολύ συχνά χρησιμοποιούμε στο νοσοκομείο μας το CAF-ASSIST, που θα σας μιλήσει η κυρία Μερμύρη, όταν οι ασθενείς δεν μπορούν να βήξουν ή δεν μπορούν να έχουν αποτελεσματικό βήχα και μάλιστα η ΜΕΘ μας πρόσφατα προμηθεύτηκε ένα τέτοιο που θα βοηθήσει πάρα πολύ τα παιδιά που το χρειάζονται. Συχνά, τέλος, φτιάχνουμε στο νοσοκομείο μας την bottle pep, bubble pep, όπως αρέσει τα παιδιά να τη λένε, και τη χρησιμοποιούμε με μεγάλη επιτυχία. Ένας εξίσου σημαντικός ρόλος του φυσικοθεραπευτή στην αντιμετώπιση των χρόνιων παθήσεων αποτελεί η αξιολόγηση, ο σχεδιασμός και η υλοποίηση εξειδικευμένων προγραμμάτων θεραπευτικής άσκησης. Δυστυχώς όμως, λόγω της φύσης του νοσοκομειακού περιβάλλοντος και της ιδιαιτερότητας στη φυσικοθεραπευτική μας παρέμβαση, που προκύπτουν από τα παραπάνω, περιοριζόμαστε σε συμβουλευτική φυσικοθεραπεία, προσπαθώντας ουσιαστικά να αναδείξουμε τα πολλαπλά ωφέλη του παιχνιδιού ή της άσκησης όταν προσαρμόζονται σε κάθε άτομο ξεχωριστά, λαμβάνοντας υπόψη την ηλικία, τα ιδιαίτερα ατομικά χαρακτηριστικά, την προσωπικότητα, τα ενδιαφέροντα, τον περίγυρο, τη σωματική ικανότητα, την κλινική εικόνα του μικρού ασθενή και το στάδιο της νόσου, όπως και την τρέχουσα κατάσταση της
υγείας. Η άσκηση μπορεί να περιλαμβάνει διάφορες μορφές ή πλαίσια ανάλογα με τις ιδιαίτερες ανάγκες και επιθυμίες του παιδιού. Η ολοένα αυξανόμενη χρήση της τεχνολογίας στη ζωή των παιδιών την καθιστά δυνατά ένα χρήσιμο εργαλείο κινητοποίησης και θεραπείας. Σε αυτές τις διαφάνειες βλέπουμε δεικτικές προτάσεις επιλογής τεχνικής ημέσου ανάλογα με την ηλικία. Φυσικά, δεν πρέπει να λησμονούμε τη μοναδικότητα κάθε ασθενή, την ιδιαιτερότητα της νόσου του, της κατάστασης της υγείας του και του περιβάλλοντος που το πλαισιώνει. Ένας ακόμη στόχος του προγράμματος αναπνευστικής φυσικοθεραπείας είναι η διατήρηση και η βελτίωση της ισχύως και της αντοχής των αναπνευστικών μειών. Οι ασκήσεις γίνονται ενεργητικά από τον ασθενή με αντίσταση από τον φυσικοθεραπευτή ή τον συνοδό. Τον ασθενή με χρήση διαφόρων μέσων πρέπει να είναι ενδιαφέρουσες για τα παιδιά, ενώ μπορούν να συνδυαστούν με άλλες δραστηριότητες, παιχνίδια ή μέσα. Ένας από τους φυσικοθεραπευτικούς στόχους που προσπαθούμε να κατακτήσουμε είναι και ο καλύτερος έλεγχος αναπνοής. Γι' αυτό φροντίζουμε να εκπαιδεύουμε τους μικρούς ασθενείς στους διάφορους τύπους αναπνοής, στην αναπνοή με μισό κλειστά χείλη, στη διαφραγματική, στη θωρακική και τέλος στη συγχρονισμένη αναπνοή. Ένα άλλο σημαντικό κομμάτι της ψυχοθεραπευτικής μας παρέμβασης είναι η διαχείριση των συμπτωμάτων όπως το υποκειμονικό αίσθημα δυσχέρειας στην αναπνοή ή δύσπνοια. Το παιδί με χρόνιο νόσημα εκπαιδεύεται από νωρίς, έτσι ώστε να όποτε συμβεί μια κρίση δύσπνοιας να καταφέρει να ανακαλέσει τις προαναφερθείς τεχνικές με σκοπό να μπορέσει να διαχειριστεί καλύτερα την κατάσταση εκείνη τη στιγμή. Η εκπαίδευση των ασθενών με χρόνιο νόσους όπως και των οικογενειών τους, αποτελεί την ακρογωνιαία λίθο της άκρης θεραπευτικής αντιμετώπισης, της φυσικοθεραπευτικής παρέμβασης και φυσικά τη χρησιμοποιούμε και στο νοσοκομείο μας. Υπάρχει νοοτροπία να ταυτίσουμε την εκπαίδευση με παροχή πληροφοριών και συμβουλευτικής, υποθέτοντας ότι αυτό θα οδηγήσει σε αλλαγή συμπεριφορών. Παρότι η γνώση αποτελεί ένα σημαντικό βήμα, χρειάζεται και υποστήριξη των ασθενών στην προσαρμογή της συμπεριφοράς τους προς την ανάπτυξη δεξιοτήτων που συμβάλλουν στην καλύτερη αντιμετώπιση της νόσου. Καθώς η εκπαίδευση των ασθενών για την αυτοδιαχείριση της νόσου και η συμβουλευτική από τους φυσικοθεραπευτές έχει και αυτή τεκμηριωθεί επιστημονικά. Πρόκειται για μια δυναμική και χρόνια διαδικασία, καθώς δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι χρειάζεται χρόνος μέχρι η οικογένεια να αφομοιώσει και να επεξεργαστεί όλες τις απαραίτητες πληροφορίες. Και αργότερα το ίδιο το παιδί και το περιβάλλον του να υιοθετήσουν κατάλληλες συμπεριφορές ώστε να διατηρηθούν και να μεγιστοποιηθούν τα επιθυμητά αποτελέσματα. Όταν όμως εισάγεται από νωρίς, έχει βρεθεί ότι θέτει τις βάσεις ώστε η καθημερινή φροντίδα να γίνει ένα απόσπαστο μέρος της φυσικοθεραπευτικής ρουτίνας. Η ουσία όμως της ψυχοθεραπευτικής συνεδρίας συχνά βρίσκεται στο problem solving. Στον εντοπισμό των κυριωτέρων προβλημάτων που με ανάλυση και συζήτηση θα οδηγηθούμε σε εναλλακτικές επιλογές και τελικά στο προτιμότερο πλάνο παρέμβασης, ενώ συνήθως υπάρχει δυνατότητα παρακολούθησης με στόχο την επικαιροποίηση της ψυχοθεραπευτικής παρέμβασης όποτε αυτή απαιτείται. Η επιλογή της ψυχοθεραπευτικής παρέμβασης αποτελεί ένα κρίσιμο αλλά και δύσκολο στοιχείο σημείο. Όσον αφορά στην επιστημονική τεκμηρίωση, συχνά η απουσία ισχυρών επιστημονικών στοιχείων για την υποστήριξη της μη δεν οδηγεί στην υποστήριξη ανωτερότητας μιας μεμονωμένης παρέμβασης σε σχέση με κάποια άλλη, εκτός αν υπάρχουν αντενδείξεις. Η ερευνητική δραστηριότητα είναι απαραίτητο να αντανακλά την κλινική πραγματικότητα, όπου συνήθως εφαρμόζονται περισσότερες από μία τεχνικές και επιλέγονται εναλλακτικές ανάλογα με την κατάσταση και την πορεία του παιδιού. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τις προτιμήσεις του ασθενούς και της οικογένειάς του, καθώς φαίνεται ότι και αυτές επηρεάζουν τη συμμόρφωση και την ενεργητική συμμετοχή στη θεραπεία. Συνοψίζοντας λοιπόν τους παράγοντες, παίζει ρόλο η ηλικία, η παθοφυσιολογία, η κλινική εικόνα, το στάδιο, ατομικοί παράγοντες όπως ο χρόνος, το επίπεδο συνεργασίας και συμμόρφωσης, οι κοινωνικοί παράγοντες, με το τι είναι εξοικειωμένος ο φυσικοθεραπευτής, τι είναι διαθέσιμο ή τι καλύτερο τα ταμεία του, η ανεξαρτησία σε σχέση με την εξάρτηση. Για στις μικρότερες ηλικίες, τα παιδιά επιδιώκουν τη συνεργασία με τους γονείς, καθώς προτιμούν να περνούν χρόνο απολαμβάνοντας την αμέριστη προσοχή του γονέα. Κάτι τέτοιο όμως δεν ισχύει για έναν έφηβο ή όταν θέλουμε να προετοιμάσουμε το άτομο για την ενήλικη ζωή του. Στα πλαίσια της εξαιρετικής συνεργασίας μας με το αναρωτήριο Πεντέλης, πριν την κάλυψη των αναγκών των παιδιών που φιλοξενούνται εκεί από μόνιμους δικούς τους φυσικοθεραπευτές, παρήχαμε φυσικοθεραπεία σε παιδιά με χρόνια νοσήματα και αναπηρίες. Ήταν συγκλονιστική εμπειρία, την οποία θελήσαμε και φέτος το καλοκαίρι να μοιραστούμε ξανά με τους φοιτητές που έκαναν πρακτική στο νοσοκομείο μας και έτσι προχωρήσαμε σε έτοιμα προσφοράς φυσικοθεραπειών στο αναρωτήριο, την οποία αποδέχθηκαν υπεύθυνοι με χαρά. Όμως, όταν ο άνθρωπος κάνει σχέδια, δεν υλοποιούνται πάντα. Και έτσι, δυστυχώς, δεν καταφέραμε να μοιραστούμε με τους φοιτητές φέτος αυτό που θέλαμε και σχεδιάζαμε λόγω απρόβλεπτων και ανυπέρβλητων καταστάσεων.
Ευελπιστούμε όμως να το καταφέρουμε στο μέλλον με κάποιους άλλους φοιτητές πρακτικής, γιατί πραγματικά αξίζει τον κόπο και τον χρόνο όλων, τόσο αυτή η προσφορά στα παιδιά εκεί, όσο και η εμπειρία που θα αποκτήσουν οι μελλοντικοί φυσικοθεραπευτές του τόπου. Μιλώντας για νέους συναδέλφους, είναι ιδιαίτερη χαρά για όλες μας στο νοσοκομείο να μοιραζόμαστε την κλινική εμπειρία σε πραγματικό χρόνο και περιβάλλον με τους φοιτητές που κάνουν την πρακτική τους άσκηση στο νοσοκομείο μας. Θεωρώντας ότι βάζουμε και εμείς ένα λιθαράκι στο οικοδόμημα που λέγεται φυσικοθεραπεία του αύριο, όχι με τον τρόπο της εικόνας, αλλά με τον τρόπο που μπορούμε και είμαστε πολύ περήφανες για τη νέα γενιά φυσικοθεραπευτών και φυσικοθεραπευτριών που έχουν περάσει από το νοσοκομείο μας και ελπίζουμε ότι αρκετοί από αυτούς θα ασχοληθούν με τα παιδιά με αναπηρία και χρόνια νοσήματα στο μέλλον. Λίγο πριν τελειώσει η παρουσίαση των φυσικοθεραπευτικών παρεμβάσεων στα παιδιά με χρόνια νοσήματα και αναπηρία στο Πένο Πεντέλης, θα θέλαμε να αναφερθούμε επιγραμματικά στη συμμετοχή του τμήματος σε δύο πρόσφατα οργανωμένα κλιμάκια προληπτικού ελέγχου υγείας στην Τίνο και στα Κύθυρα. Συμμετείχαμε με φυσικοθεραπευτικές παρεμβάσεις σε συνεργασία με το Πνευμονολογικό Αλλεργιολογικό Ιατρείο στην Τίνο, όπως και με το Ορθοπαιδικό στην Τίνο και στα Κύθυρα. Στα πλαίσια του συνεδρίου της Ελληνικής Εταιρείας Κοινωνικής Παιδιατρικής και Προαγωγής της Υγείας και ιδιαίτερα στις ανοιχτές συνεδριάσεις προς το κοινό, έγιναν φυσικοθεραπευτικές ομιλίες που υπήρχε ζωηρό ενδιαφέρον τόσο από τους επαρευρισκόμενους γονείς όσο και από τους άλλους επαγγελματίες υγείας. Επιπλέον, μοιράστηκε το φυλάδιο του Επιστημονικού Τμήματος Φυσικοθεραπείας σε όλους τους γονείς, δόθηκε το τηλέφωνο του Τμήματος Φυσικοθεραπείας στους γονείς που το χρησιμοποίησαν και τέλος μεταφέρθηκαν όλες οι εμπειρίες μας μαζί με σκέψεις μας για το μέλλον στην ενημερωτική ημερίδα «Ο ρόλος της φυσικοθεραπείας στην κοινότητα». Συνοψίζοντας λοιπόν, βοηθάει η φυσικοθεραπεία στη βελτίωση της ποιότητας ζωής των παιδιών με αναπηρία ή και χρόνια νοσήματα? Η έννοια της ποιότητας ζωής, όπως ξέρουμε όλοι, είναι πολυδιάστατη και περιλαμβάνει πολλές προσεγγίσεις, όπως και τρόπους αξιολόγησης, καθώς η παιδική, κοινωνική και κοινωνική ανάπτυξη, με την εφηβεία ιδιαίτερα, να είναι μια περίοδο συναισθηματική αναταραχή. Έτσι, τα εργαλεία για τη μέτρηση τη ποιότητα ζωή πρέπει να δίνουν προσοχή στι δυναμικέ αναπτυξιακέ αλλαγέ μια δεδομένη χρονική περίοδου. Επίση, οι νέοι με του γονεί του, του δασκάλου του, όπω και του θεραπευτέ του, μπορεί να διαφέρουν στην κατανόηση και την αντίληψή του, αλλά και στι αναφορέ του στα παιδιατρικά εργαλεία μέτρηση ποιότητα ζωή. Όταν όμως βρεθεί η κατάλληλη φυσικοθεραπευτική παρέμβαση που θα έχει λιγότερες δυσάρεστες επιπτώσεις στην καθημερινότητα των παιδιών, όπως και των οικογενειών τους, ή που θα έχει όχι μόνο καλύτερα αποτελέσματα, αλλά θα βελτιώνει και την αυτοπεποίθηση και την κοινωνικοποίηση των παιδιών, τότε θα μπορέσει να υιοθετηθεί πιο εύκολα από τα περισσότερα παιδιά και τις οικογένειές τους και θα συμβάλλει στην βελτίωση της ποιότητας ζωής τόσο των παιδιών όσο και των οικογενειών τους. Τουλάχιστον αυτό μας μεταφέρουν οι γονείς των μικρών μας ασθενών. Γιατί είμαστε πολύ συχνά αυτοί που θα μεταφέρουμε με ασφάλεια, εγκυρεότητα, επιστημονικότητα και φυσικά ηχεμήθεια στον ιατρό αλλαγές στην κλινική εικόνα των παιδιών που χαροποιούν ή σε άλλες περιπτώσεις προβληματίζουν τους γονείς τους. Όσο μεγαλώνει το παιδί, αναλαμβάνει σταδιακά πιο ενεργό ρόλο στη διαχείριση της νόσου και κάποιες φορές επικοινωνεί το ίδιο άμεσα με εμάς για να μας μεταφέρει αλλαγές στην καθημερινότητά του σε σχέση με την νόσο του. Κλείνοντας αυτή την παρουσίαση, θα ήθελα να επεκταθώ κυρίως στους γονείς που μας παρακολουθούν. Οι φυσικοθεραπευτές και οι φυσικοθεραπεύτριες είμαστε εδώ δίπλα στα παιδιά με αναπηρία, δίπλα στα παιδιά με χρόνια νοσήματα, όπως και δίπλα σε εσάς, στους γονείς τους. Είμαστε εδώ συνοδοιπόροι στις αγωνίες και στους προβληματισμούς σας, είμαστε εδώ με επιστημονικότητα αλλά και ενσυναίσθηση, για να βοηθήσουμε αυτή η γεμάτη ενδιαφέρον φροντίδα υγείας από μέρους μας να φέρει τα μέγιστα δυνατά αποτελέσματα για τα παιδιά σας και την οικογένειά σας. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Χασαλεύρη, πραγματικά μία πολύ ωραία εισήγηση. Μας μεταφέρατε σε όλους μας την πολύ ωραία εμπειρία σας και όλα αυτά που προσφέρατε μέσα σε ένα δημόσιο νοσοκομείο που προσφέρονται υπηρεσίες, ποιοτικές υπηρεσίες υγείας στα παιδιά με πολύ αγάπη, το γνωρίζουμε όλοι αυτό για το έργο που προσφέρετε. Και χαίρομαι πολύ που αναφερθήκατε και στην δουλειά που έχουμε κάνει και μαζί έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν, πηγαίνοντας στην Τίνο και μοιράζοντας πολύ ωραία φυλάδια του επιστημονικού τμήματος. Και ευελπιστούμε βέβαια να συνεχιστεί αυτή η συνεργασία. Και είστε πάντα κοντά μας, ναι. Και βέβαια και μεταφέροντας όλη αυτή την εμπειρία στην ημερίδα που είχαμε κάνει στη φυσικοθεραπεία στην κοινότητα με το Περιφερειακό Τμήμα Αττικής. Και να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, πάρα πολύ, πάντα για την υποστήριξη. Η ημερίδα μας έχει ένα κομμάτι με βιωματικές εμπειρίες από γονείς παιδιών με χρόνια νοσήματα. Η πρώτη μαμά έχει στείλει μια επιστολή, την οποία θα μου επιτρέψετε να σας τη διαβάσω.
Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Δήμητρα. Το παιδί μου είναι 14 ετών με νοτιαία μυϊκή ατροφία, μια βαριά νευρολογική νόσο. Το παιδί μου διαγνώστηκε με νοτιαία μυϊκή ατροφία από 9 μηνών εδώ στο Παίδων Πεντέλης, από την κυρία Παπαβασιλείου. Και στη συνέχεια τον ανέλαβε ο κύριος Κότσαλης και η ομάδα του. Από την πρώτη στιγμή όλοι οι γιατροί και το νοσηλευτικό προσωπικό είναι δίπλα μας. Οι φυσικοθεραπείες για το παιδί ξεκίνησαν από την πρώτη στιγμή της διάγνωσής του. Οι φυσικοθεραπείες είναι απαραίτητες, είναι η καθημερινότητά μας και ο τρόπος ζωής μας. Για να καταλάβετε, όταν κλείνουν τα φυσικοθεραπευτήρια για γιορτές ή διακοπές, παρόλο που είναι μικρό χρονικό διάστημα, βλέπουμε μεγάλη αλλαγή στο σώμα του. Σφίγγει, αγγυλώνει και γενικά πάει πίσω. Φυσικά κάνω σαν γονέας ό,τι μπορώ για να τον βοηθήσω. Ειδικά στον πρώτο χρόνο του κορονοϊού που ήταν τα πάντα κλειστά και δεν γίνονταν φυσικοθεραπείες, πήγε αρκετά πίσω, σωματικά και αναπνευστικά. Ώστε για να αναπληρωθεί ο χαμένος χρόνος χρειάστηκε αρκετό καιρό. Από τη διάγνωση ως και σήμερα μας παρακολουθούν εδώ στο Παίδων Πεντέλης. Όποτε έχει χρειαστεί να νοσηλευτούμε και αρκετές μέρες, η φυσικοθεραπεία στο νοσοκομείο είναι απαραίτητη και γίνεται καθημερινά. Πάντα το προσωπικό του τμήματος φυσικοθεραπείας πρόθυμο, γελαστό, ευδιάθετο και με ό,τι απορίες έχω να με βοηθήσουν και να μου δείξουν τρόπους ώστε να τον φροντίζω. Τον περασμένο Μάιο το παιδί έκανε ένα δύσκολο και μεγάλο χειρουργείο. Σπονδυλοδεσία με την κυρία Πασπάτη και τους συνεργάτες της. Από τη δεύτερη κιόλας σήμερα ξεκινήσαμε τις φυσικοθεραπείες που ήταν απαραίτητες για την αποκατάσταση του παιδιού. Μετά το χειρουργείο του παιδιού, η ψυχολογία είχε πέσει αρκετά και ήταν λογικό. Υπήρχε άγχος, φόβος και το άγνωστο για το τι θα συμβεί. Οι φοιτητές της πρακτικής, παρουσία των φυσικοθεραπευτριών του νοσοκομείου, βοήθησαν αρκετά το παιδί μου. Τον ενθάρρυναν και με το χαμόγελό τους τον έκαναν να γελάει και τον ανέβασαν ψυχολογικά. Ξεκίνησαν τις φυσικοθεραπείες από σιγά-σιγά αναπνευστικά, χέρια, πόδια και ό,τι επέτρεπε η κατάστασή του. Η ώρα της φυσικοθεραπείας ήταν η καλύτερη ώρα της μέρας. Οι φυσικοθεραπευτές είχαν ενταχθεί στο κλίμα και ακόμα έχουν επαφή και επικοινωνία, έστω και αν είναι μακριά, και αυτό είναι πολύ ωφέλιμο για το παιδί μου. Με την εμπειρία μου μπορώ να σας πω ότι η φυσικοθεραπεία βοηθάει απόλυτα την καθημερινή ποιότητα ζωής του παιδιού μου. Θα συνιστούσα σε όσους έχουν ανάλογα χρόνια νοσήματα να εμπιστευτούν τους κατάλληλους φυσικοθεραπευτές ώστε να τους βοηθήσουν στην καθημερινότητά τους. Ευχαριστώ πολύ, με εκτίμηση Δήμητρα. Μια μαρτυρία γονιού που δηλώνει ότι η φυσικοθεραπεία, οι φυσικοθεραπευτές είναι απαραίτητοι να βοηθούν ώστε να γίνει η καθημερινότητα των παιδιών πιο εύκολη. Στάθηκε δε στην ψυχολογική στήριξη που πήρε το παιδί της και όχι απλά στη σωματική. Καταλήγουμε ότι είμαστε συνοδοιπόροι στον δρόμο των παιδιών με χρόνια νοσήματα και η γνώση οφείλει να συμπορεύεται με την αγκαλιά, την αγάπη και να παράγει έργο με χαμόγελο. Την ευχαριστούμε πολύ για την γραφή της. Θα περάσω σε μια άλλη μητέρα, την κυρία Λουκία Παπαγεωργίου, μητέρα με παιδί με χρόνιο νόσημα, που θα μας μιλήσει σήμερα για τη δική της εμπειρία. Κυρία Παπαγεωργίου, σας ευχαριστούμε για τη συμβολή σας στη σημερινή μας ημερίδα. Σας δίνω το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δυνατότητα που μου δίνετε να μιλήσω για την περίπτωση του γιού μου. Ευχαριστώ το Τμήμα Παιδιατρικής Φυσικοθεραπείας του Πανελλήνιου Συλλόγου και το Τμήμα Φυσικοθεραπείας του Νοσοκομείου Παίδων Πεντέλης για την διοργάνωση, που έχει στόχο τη βελτίωση της ποιότητας ζωής των παιδιών μας, όλους τους συμμετέχοντες, για το ενδιαφέρον σας για το θέμα και τους ομιλητές, τους οποίους κάποιους από εσάς γνωρίζω καλά, γιατί μας έχετε βοηθήσει. Ο γιος μου γεννήθηκε πριν από 7 χρόνια με ατρυσία ισοφάγου τύπου ΣΕ, με ισοφαγικό συρρίκιο. Αυτό σημαίνει ότι το πάνω μέρος του ισοφάγου δεν συνδεόταν με το κάτω. Και ένα συρρίκιο συνέδε μέσω της τραχείας το στομάχι με τους πνεύμονες. Έτσι, ελαστικά υγρά περνούσαν μέσω της τραχείας στους πνεύμονες. Επίσης, το παιδί ήταν βαρύ IUGR, δηλαδή το βάρος γέννησης του μεταβίας ξεπερνούσε το 1 κιλό. Γενικά, η πρόβλεψη δεν ήταν καλή και μεταφέρθηκε αμέσως μετά τη γέννησή του στη ΜΕΝ του Αγία Σοφία, όπου παρέμεινε για 7,5 μήνες. Από την αρχή,
χρειάστηκε να υποστηριχτεί με τραχιοσωλήνα, στον οποίο παρέμεινε κατά το μεγαλύτερο μέρος διαμονής του εκεί, στη ΜΕΝ. Στο διάστημα αυτό το παιδί συντηριζόταν παρεντερικά ως επιτοπλίστων. Έγιναν, όπως φαντάζεστε, πολύ ωραία χειρουργία, από τα οποία συνεργόταν με πολύ μεγάλη δυσκολία. Όταν τελικά τον πήραμε στο σπίτι, είχε ακόμα πολύ μεγάλες ανάγκες οξυγόνου, αδυναμία σύνθεσης από το στόμα και πάρα πολλές εκκρίσεις. Τότε δεν είχαμε σαφή εικόνα της κατάστασης των πνευμών του, γιατί είχαμε βέβαια τις ακτινογραφίες, αλλά δεν είχαμε κάνει βροχοσκόπηση, ούτε κάποια οξονική. Ξέραμε ότι υπάρχει θέμα, αλλά δεν ξέραμε πόσο μεγάλο ήταν το θέμα. Από πολύ νωρίς χρειάστηκε φυσικοθεραπεία, όπως ήταν φυσικό. Πρώτα απ' όλα έχει πολύ αδυναμικό τόνο. Στην αρχή έκανε φυσικοθεραπεία, λοιπόν, για να καθίσει, για να... Επειδή όμως το αναπνευστικό του δεν ήταν καθόλου καλά, διακόπταμε συνεχώς τις φυσικοθεραπείες, τις οποίες κάναμε εκεί στο παιδό Αγία Σοφία, για να μέχρι να βελτιωθεί η εικόνα του. Τελικά, με τη σύμφωνη γνώμη της φυσικοθεραπεύτριας, έμαθα κάποια πράγματα και τα έκανα εγώ στο σπίτι. Για να μην τον ταλαιπωρούμε. Τελικά, ο μικρός κατάφερε να καθίσει και να περπατήσει με περίπου 6 μήνες καθυστέρηση σε σχέση με το παιδί τυπικής ανάπτυξης. Οπότε, αυτό πέρασε. Αλλά πολύ σύντομα καταλάβαμε ότι το πρόβλημα του παιδιού ήταν η σύντηση αφενός και αφετέρου το αναπνευστικό του. Το παιδί, λόγω της μεγάλης παραμονής στον τραχιοσωλήνα και μετά με το σωληνάκι μου, το οποίο συντηριζόταν για πολύ καιρό, είχε ατροφήσει τελείως το στόμα του. Δεν μπορούσε να καταπιεί, να μασίσει. Η σύντηση ήταν πολύ δύσκολη. Δεν μπορούσε να φυσήξει τη μύτη του, να φυσήξει από το στόμα, δεν μπορούσε να βήξει, δεν μπορούσε να φτύσει. Έτσι λοιπόν δεν υπήρχε κανένας τρόπος να καθαρίσει τις εκκρίσεις του, που ήταν πάρα πολλές. Και σταδιακά, όταν έγιναν και οι απαραίτητες εξετάσεις, μάθαμε ότι έχει πάρα πολλές ατελεκτασίες και βροχεκτασίες. Ακούγαμε συνεχώς κάτι σαν βράσιμο στην τραχεία και στους πνεύμονες που δεν μπορούσαμε να καθαρίσουμε. Και έγινε σαφές λοιπόν από τους πνευμονολόγους ότι αυτές οι εκκρίσεις που δεν φεύγουν, λιμνάζουν και καταστρέφουν τους ήδη ταλαιπωρημένους πνεύμονες. Μας τα είπε η κυρία Μερμύρη πολύ αναλυτικά. Οπότε έγινε σαφές ότι πρέπει να, μεταξύ άλλων, ο μικρός να κάνει και φυσικοθεραπείες. Ταυτόχρονα μπήκε σε πρόγραμμα πρώιμης παρέμβασης με λογοθεραπεία και εργοθεραπεία, για να μπορέσει να μασίσει, να καταπιεί, να φτύσει, να βήξει. Τελικά, λογοθεραπευτή και εργοθεραπευτή να τον αναλάβει έξω βρήκαμε, φυσικοθεραπευτή δεν βρήκαμε. Δεν υπήρχε κάποιος εξειδικευμένος στα αναπνευστικά, παρά μόνο στα κέντρα που ασχολούνταν με παιδιά με εγκεφαλική παράλυση, δεν υπήρχε κάτι κοντά μας, δεν υπήρχε κάτι που να μην ταλαιπωρούμε το παιδί. Από την αρχή, λοιπόν, η βοηθή μας ήταν οι φυσικοθεραπευτές των δημοσίων νοσοκομείων και κυρίως του παιδών Πεντέλης. Αυτοί μας έδειχναν τι έπρεπε να κάνουμε και το κάναμε μόνοι μας όπως μπορούσαμε στο σπίτι. Κάθε φορά που βλέπαμε την κυρία Μερμύρη μας έκανε πολύ σαφές και τους άλλους πνευμονολόγους, γιατί το παρακολουθούσε και εξωτερικός πνευμονολόγος του παιδί, πολύ σαφές πόσο σημαντικό είναι να καθαρίζουμε τη γλένα, να καθαρίζουμε, να μην έχει εκκρίσει το παιδί, να μην έχει αυτό το βράσιμο. Το πρώτο καιρό αυτό που δούλευε κυρίως ήταν τα χτυπηματάκια στην πλάτη, γυμναστική με την μπάλα πιλάτες. Καθώς μεγάλωνε και έμαθε επιτέλους να φυσάει, κάναν κάποια παιχνίδια με φυσίματα σαπουνάδες, με φυσίματα αυτό που είναι το αποκριάτικο
εφισήματα στο νερό με μπουρμπουλήθρες, ένα μεγάλο τραμπολίνο που αγοράσαμε μετά από προτροπή των φυσικοθεραπευτών στο Παιδόν Πεντέλης. Τελευταία που συνεργάζεται περισσότερο ο μικρός και μου εξήγησαν και εμένα καλύτερα, η κυρία Χασαλεύρο μου εξήγησε καλύτερα πώς ακριβώς δουλεύει όλο αυτό που κάνουμε. Κάνει περισσότερα πράγματα και με το Flutter, αρκετές ασκήσεις με φυσήματα με αντιστάσεις. Δουλεύουν καλύτερα στις ταλαντώσεις, γιατί ελέγχει πια την εισνοή και την εκνοή του. Για την περίπτωση του γιου μου, το ερώτημα δεν είναι αν τον βοηθάει η φυσικοθεραπεία, γιατί δεν θα μπορούσε να ζήσει χωρίς αυτήν. Φυσικά κάνει με τη βοήθεια και των φαρμάκων. Νεφελοποιητής καθημερινά για πολλές ώρες. Η όλη διαδικασία του καθαρισμού του το πρωί και το βράδυ κρατάει από μία ώρα. Και ενδιάμεσα πάλι ό,τι χρειαστεί. Είναι μέρος της καθημερινότητάς μας η φυσικοθεραπεία, μαζί με τα φάρμακα φυσικά. Ο μικρός συνειδητοποιεί την ανάγκη αυτές τις ασκήσεις, αλλά συχνά αντιδράει και δεν θέλει. Θα ευχόμουν πολύ να υπάρχει ένα κέντρο, όπως υπάρχει το κέντρο που πηγαίνει για τη λογοθεραπεία και την οργοθεραπεία, για να τον βοηθήσει έξω. Συνειδητοποιώ ότι δεν θα μπορούσε να πηγαίνει καθημερινά δύο φορές, αλλά το να μπορούσε να πηγαίνει δύο φορές την εβδομάδα, έχει γνωμάτευση για φυσικοθεραπείες, αλλά δεν έχουμε ποιος να του τις κάνει. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο πολύ ευγνωμοσύνη χρωστάω στους φυσικοθεραπευτές των δημοσίων νοσοκομείων και καλή ώρα εδώ στο Παιδόν Πεντέλης για τη βοήθειά τους. Ελπίζω να συνεχίσετε να βοηθάτε και να έχετε τη στήριξη της πολιτείας σε αυτό, γιατί πραγματικά τα παιδιά μας χρειάζονται τη στήριξή σας. Σας ευχαριστώ και πάλι. Κύριε Παπαγεωργίου, σας ευχαριστούμε πολύ. Όλες οι μάνες με παιδιά με χρόνια νοσήματα είστε οι δυνατές μάνες. Το βλέπουμε καθημερινά στα παιδιά τα οποία βλέπουμε. Μπράβο σας. Σας αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Έχουμε βοήθεια. Έχετε βοήθεια. Όλοι είμαστε συμπορευτές, αλλά ένα από τα μεγαλύτερα έργα είναι του να είστε εσείς δίπλα και να είστε καλά εσείς για να μπορείτε να στηρίζετε τα παιδιά. Κύριε Κέντρου, θέλετε κάτι να καλέσω εκείνον τον φοιτητή πρακτικής που είναι στο Παιδόν Πεντέλης, που ακούμε τόσα ωραία λόγια. Να τον καλέσω τον κύριο Κοντογιανόπουλο Ελευθέριο να μας πει δύο λόγια και να τοποθετηθεί στη σημερινή μας ημερίδα. Θα θέλατε, κύριε Κοντογιανόπουλο, να μας κάνετε τη τιμή? Καλησπέρα σας. Ελπίζω να με ακούτε. Ονομάζομαι Κοντογιανόπουλος Ελευθέριος και είχα την τύχη να πραγματοποιήσω την πρακτική μου άσκηση στο Γενικό Νοσοκομείο Παιδών Πεντέλης λίγους μήνες πριν. Αν και κατά τύχη βρέθηκα σε αυτό το νοσοκομείο, πραγματικά όμως νιώθω ευγνώμων και δεν το μετανιώνω καθόλου. Στο διάστημα αυτό, πέρα από την εξαιρετική συνεργασία που είχα με όλους τους φορείς του νοσοκομείου και φυσικά με τη συναδέλφηση στο τμήμα της φυσικοθεραπείας, πραγματικά πέρασα από όλες τις κλινικές και νομίζω ένας φοιτητής στη θέση μου θα ένιωθε ευγνώμων, γιατί είναι λίγοι οι μήνες της πρακτικής, οπότε προσπαθήσεις να πάρεις όσες περισσότερες γνώσεις μπορείς κατά αυτό το διάστημα. Είχαμε παιδιά στην νευρολογική κλινική, όπως είπε η κυρία Ειρήνη Χασαλεύρη, με τις κλίμακες και την αξιολόγηση που γίνεται συχνά. Επίσης, η αναπνευστική φυσικοθεραπεία που χρειάστηκε να κάνουμε είναι ένα ισχυρό εργαλείο που έχουμε στα χέρια μας και με την οποία βοηθάμε τα παιδιά με χρόνιες αναπνευστικές παθήσεις. Επίσης, ένα μεγάλο κομμάτι για εμάς ήταν η εμπειρία στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Το περιστατικό που βρίσκεται σε μόνιμη βάση στο νοσοκομείο Παιδών Πεντέλης ήταν, να το πούμε, ο άγραφος χάρτης πάνω σε αυτόν που μάθαμε εμείς και ήρθαμε σε επαφή πώς είναι αυτό το κλειστό και ιδιαίτερο περιβάλλον της μονάδας εντατικής θεραπείας. Και επίσης ευχαριστούμε και το προσωπικό της μονάδας, όπου μας βοήθησαν, μας δέχτηκαν σαν πρακτικάρους στο κομμάτι τους και μας βοήθησαν και μας έμαθαν πράγματα τα οποία δεν θα τα γνωρίζαμε σε διαφορετική περίπτωση. Επίσης, ιδιαίτερη σημασία και αυτό που είδαμε τελείως στην πράξη εμείς οι πρακτικάροι,
ήταν το κομμάτι της μεταγχειρητικής φυσικοθεραπείας, όπου ασχοληθήκαμε με παιδιά από την αρχή μέχρι το τέλος, από την πρώτη τους ημέρα στη μονάδα εντατικής θεραπείας μέχρι και την τελευταία ημέρα που τους αποχαιρετήσαμε, τους δώσαμε οδηγίες για το σπίτι και φύγαν έτσι γεμάτοι αισιοδοξία και με λίγο καλύτερη ψυχολογία για το σπίτι για να συνεχίσουν την αποκατάστασή τους. Και πάνω σε αυτό θα ήθελα να πω δύο λόγια, ότι η φυσικοθεραπεία πέρα από όλο αυτό το πρακτικό κομμάτι στο οποίο βοηθάει και όπως είπε και η μητέρα του παιδιού αλλά και οι υπόλοιποι συνάδελφοι, βοηθάει και πάρα πολύ στην ψυχολογία των ατόμων. Τα παιδιά αυτά μας δίδαξαν ότι δεν πρέπει να τα παρατάμε. Ότι μπορεί όντως να έρχονται πολλές δυσκολίες στο δρόμο μας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα τα βάλουμε κάτω. Οπότε, με την καθημερινή επαφή που είχαμε με αυτά τα παιδιά, έτσι φτιάξαμε μια καθημερινή συνεργασία και μια πολύ ιδιαίτερη σχέση, όπου αυτό ήταν το πιο σημαντικό, τους βλέπαμε κάθε μέρα, μας έβλεπαν κάθε μέρα. Όπως είπε και μια άλλη μητέρα, ήταν η καλύτερη μέρα, η καλύτερη ώρα της ημέρας, και αυτό νομίζω είναι το πιο σημαντικό για εμάς. Αυτό είναι το κέρδος, δεν είναι ούτε αυτά που και καλά πληρώνεις, τίποτα απολύτως. Το μοναδικό κέρδος είναι το τι θα σου πούν τα ίδια τα παιδιά, αλλά και οι γονείς αυτών των παιδιών. Οπότε αυτό, από μεριάς μου, από αυτά που έμαθα, να τους ευχαριστήσω, να ευχαριστήσω με αυτούς που ασχολήθηκα και συνεργάστηκα στο νοσοκομείο. Και αυτό μας διδάσκει, τα παιδιά αυτά αυτό μας διδάσκουν, να μην τα παρατάμε και οποιαδήποτε δυσκολία μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παντογιαννόπουλε. Η ζωή σημαίνει αγώνα και πάντα νικάει. Οπότε είμαστε πολεμιστές την κάθε μέρα. Και ειδικά οι γονείς. Αυτό μας έχουν δει οι γονείς. Μπράβο όμως. Εξαιρετικό το ότι εκφιάζεται τους συναδέλφους που σας στηρίξαν και σας βοηθήσαν. Μπράβο για νέους συνάδελφους. Είναι πολύ σημαντικό. Του να λέτε όμορφα λόγια για τους ανθρώπους αυτούς. Λέω ό,τι ένιωσα, οπότε σε ευχαριστώ και πάλι. Μπράβο. Όλα τα παιδιά της πρακτικής μακάρι να έχουν να σχολιάσουν κάτι όμορφο για αυτούς τους οποίους τους έχουν βοηθήσει. Κυρία Κέντρου, να καλέσουμε λίγο από το κεντρικό. Ναι, βεβαίως, να προχωρήσουμε. Είναι ο κύριος Μπονοσόζης μέσα. Α, είναι μέσα, ωραία. Και ναι, να πω κι εγώ κάτι, ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέμε σήμερα, να έχουμε αυτή τη συνεργασία. Δηλαδή, των δημοσίων νοσοκομείων μας, του δικτύου των ιδιωτικών εργαστηρίων, του πανεπιστημίου μας, των σπουδαστών μας, έτσι, όλοι μαζί μπορούμε να προσφέρουμε της ιατρικής υπηρεσίας, των γιατρών που συνεργαζόμαστε και όλου του παραϊατρικού τμήματος. Αυτό θέλουμε το μήνυμα να δώσουμε εμείς σήμερα, τη διεπαγγελματική συνεργασία και τους γονείς φυσικά, το περιβάλλον του παιδιού και το πόσο σημαντικό είναι να μετέχουμε όλοι μαζί στην αποκατάσταση ενός παιδιού με χρόνιο νόσημα. Και βέβαια θα κάνω και εδώ μία παρέμβαση και σαν εκπαιδευτικός. Όπως είπα πριν, είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε και το κομμάτι του σχολικού περιβάλλοντος. Γιατί ένα παιδί με χρόνιο νόσημα είναι ένα παιδί συνήθως σχολικής ηλικίας και αντιμετωπίζει πολλά σοβαρά ψυχοκοινωνικά προβλήματα εκτός από την πάθηση, τα οποία έχουν να κάνουν πολύ και με την ακαδημαϊκή του, το μαθησιακό του. Οπότε είναι πολύ σημαντικό και η συμβολή των συναδέλφων που βρίσκονται στα σχολεία και βέβαια και όχι μόνο στα σχολεία της ειδικής αγωγής. Δηλαδή, αν ένα παιδί με χρόνιο νόσημα δεν ενταχθεί στην ειδική αγωγή και στην ειδική αγωγή και εκπαίδευση, θα πρέπει να έχει την υποστήριξη μιας ειδικής επιστημονικής επιτροπής που αυτή θα πρέπει να παρίσταται και στα σχολεία. Για να μπορέσουμε έτσι να συνεργαστούμε όλοι σε όλα τα επίπεδα, και στο ιατρικό επίπεδο, αλλά και στο παιδαγωγικό. Να δώσουμε λοιπόν το λόγο στον κύριο Μπουρνουσούζη, που είναι χαρά μας που είναι κοντά μας. Κύριε Μπουρνουσούζη. Καλησπέρα. Κάθε χρόνο είμαστε κοντά. Είναι τακτικό το ραντεβού μας με το επιστημονικό τμήμα στην ημέρα της αναπηρίας. Χαίρομαι που βελτιώνονται συνεχώς αυτές οι μερίδες και οι συναντήσεις που κάνουμε.
Είναι μεγάλη χαρά να ακούμε και τους γιατρούς όπως την κυρία Μερμύρη που ακούσαμε πριν, αλλά και τους ίδιους τους γονείς των ασθενών και τους ίδιους ασθενείς που συμμετέχουν σε αυτό τον αγώνα που έχουν μπροστά τους. Θέλω να συγχαρώ το επιστημονικό τμήμα για αυτές τις πρωτοβουλίες και να ξέρετε ότι είμαστε πάντα δίπλα σας για να σας στηρίζουμε στο επιστημονικό και το κοινωνικό έργο που κάνετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που αφιέρωσαν αυτή την Κυριακή το απόγευμα σε αυτήν την πολύ όμορφη μερίδα. Συγχαρητήρια σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μπουνουσούζη. Θα ήθελα να καλέσω να πει δύο λόγια και ο κύριος Μαρμαράς Γιάννης, ο οποίος είναι φυσικοθεραπευτής στο Θριάσιο, μέλος στο Κεντρικό Διοικητικό Συμβούλιο του Πανελλήνιου Συλλόγου και πάντα αρρωγός του Επιστημονικού Τμήματος Παιδιατρικής Φυσιοθεραπείας και όχι μόνο. Κύριε Μαρμαρά. Καλησπέρα. Η κυρία Φιτιλή παρουσίασε και τις δύο ιδιότητες μου και έτσι θα μιλήσω και σαν μέλος της Κεντρικής Διοίκησης του Πανελλήνιου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών αλλά και σε φυσικοθεραπευτή σε δημόσιο νοσοκομείο. Θέλω να δώσω καταρχήν συγχαρητήρια και στην Διοικούσα Επιτροπή του Επιστημονικού Τμήματος αλλά και στους συνάδελφους του Τμήματος Φυσικοθεραπείας στο Νοσοκομείο Παιδών Πεντέλης για αυτή τη συνεργασία και την παρουσίαση που μας έκαναν αυτή τη στιγμή. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί δίνεται η δυνατότητα μέσω του Επιστημονικού Τμήματος να φανεί το έργο που κάνουν τα παιδιατρικά νοσοκομεία και οι παιδιατρικοί φυσικοθεραπευτές στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, που είναι πάρα πολύ σημαντικός και που δεν ακούγεται όσο πρέπει τόσο στο δικό μας τον κλάδο, εσωτερικά μας, όσο και, και στην κοινωνία γενικότερα. Παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και τα τρία νοσοκομεία της Αθήνας, και το ένα της Θεσσαλονίκης και το ένα της Πάτρας. Οι συνάδελφοι εκεί αφιερώνουν και πολύ χρόνο και πολύ μεράκι για να κάνουν αυτά που πετυχαίνουν με την προσπάθειά τους αυτή. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην Κυμερμύρη, την Διευθύντρια, το να ακούς από τους γιατρούς με τους οποίους συνεργαζόμαστε ότι η φυσικοθεραπεία είναι αποτελεσματική και μέσα από αυτή την συνεργασία όλοι μαζί βοηθάμε στην αποκατάσταση του παιδιού. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί εμείς μπορεί να τα λέμε, να παρουσιάσουμε μας, να λέμε που κάνουμε. Το θέμα είναι να έχουμε και το feedback από αυτούς που μας καλούν να δώσουμε αυτές τις παροχές. Και έτσι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εμένα με συγκίνησε γιατί έδειξε και τι πρέπει να κάνουμε, αλλά έδειξε και τις αντεμβήξεις. Γιατί πολλές φορές καλούμαστε σε κάτι το οποίο εκείνη τη στιγμή δεν πρέπει να γίνει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν ο θεράπων ιατρός να ξέρει πότε θα πρέπει να γίνει η φυσικοθεραπεία ή πότε δεν πρέπει να γίνει. Να ευχαριστήσω και τις δύο μητέρες γιατί μοιράστηκαν μαζί μας τις εμπειρίες τους, μας έδειξαν πόσο σέβονται και υπολογίζουν τη φυσικοθεραπεία. Εμείς οι φυσικοθεραπευτές όταν μπαίνουμε στα σπίτια τους, μας ανοίγουν την πόρτα και μπαίνουμε στα σπίτια τους, ειδικά αυτοί που δουλεύουν ιδιωτικά, επειδή βλέπουν τα παιδιά πάρα πολλές φορές, γινόμαστε άτυπα μέλη της οικογένειας. Οπότε μέσα από αυτή την συναναστροφή καταλαβαίνουμε την προσπάθεια που γίνεται. Όντως, όπως είπε και η κυρία Φιτιλή, είναι ηρωίδες οι μητέρες και οι πατεράδες, γενικά οι κηδεμόνες αυτών των παιδιών. Και εμείς σαν φυσικοθεραπευτές οφείλουμε να είμαστε δίπλα τους και να τους βοηθάμε και θεραπευτικά και ηθικά για να μπορέσουν να πετύχουν αυτό τον τεράστιο στόχο που έχουν μπροστά τους. Και βέβαια να ευχαριστήσω και τον μελλοντικό μας συνάδελφο, τον κύριο Κουτσογεωργόπουλο, ο οποίος... Κοντογιαννόπουλο, ο οποίος έδειξε την πολύ καλή δουλειά, την προσπάθεια που κάνουμε στα νοσοκομεία που γίνεται η κλινική και η πρακτική άσκηση. Μέσα σε αυτόν τον όγκο δουλειάς που έχουν οι συνάδελφοί μας εκεί και στο δικό μας το νοσοκομείο, το Θριάσιο, προσπαθούμε πάρα πολύ να δώσουμε εμπειρίες, κίνητρα, να μεταβιβάσουμε την προσπάθειά μας αυτή και στις νεότερες γενιές, οι οποίοι θα βγουν στο γίγνεσθε, το επιστημονικό, θα πρέπει να έρθουν σε επαφή με συναδέλφους, με συναδέλφους γιατρούς, με τους ασθενείς και να πάνε την φυσικοθεραπεία ένα βήμα πιο μπροστά από ό,τι την έχουμε πάει εμείς. Και πάλι λοιπόν να δώσω συγχαρητήρια και στην κυρία Κέντρου και στην κυρία Φιτιλή για την προσπάθεια που έχουν κάνει και ελπίζω σύντομα να τα ξαναπούμε με καινούργιες προσπάθειες και ανησυχίες που έχουμε για τα επιστημονικά θέματα της παιδιατρικής φυσικοθεραπείας.
Κύριε Μαρμαρά, έχουμε πολύ δραστήρια, Πρόεδρο, οπότε θέλοντας και μη θα γίνουν και άλλες μερίδες. Δεν την προλαβαίνουμε την αρχηγό μας. Κύριε Κέντρου, νομίζω ότι δεν έχουμε ερωτήσεις, ήταν τόσο ωραίες οι ομιλίες, οπότε έχει φτάσει η ώρα, νομίζω, εσείς να δώσετε το κλείσιμο αυτής της ημερίδας. Βλέπω ότι δεν ρώτησε κανένας κάτι, άρα είναι... Ναι, εγώ ήθελα να ρωτήσω κάτι, Δημητρά. Α, κύριε Βουνουσούζη, με τα χαρά. Ναι, θα ήθελα να ρωτήσω την Ειρήνη που είπε για την τηλεφυσικοθεραπεία που κάνουν, που τους έχει ζητηθεί να κάνουν, αν τελικά το έχουν πετύχει αυτό, αν μπορεί να μας πει. Κοιτάξτε, εμάς αυτή τη στιγμή η τηλεφυσικοθεραπεία είναι υποτυπώδης, όπως είπα. Δηλαδή, στέλνουμε υποστηρικτικό υλικό στους γονείς που έχουν ζητηθεί σε κάποια νησιά που έρχονται τα παιδιά τους και δεν υπάρχει δυνατότητα φυσικοθεραπευτικής παρέμβασης μέσω email κυρίως. Επικοινωνούμε τηλεφωνικά. Έχουμε κάνει αίτημα στην πληροφορική του νοσοκομείου και στην διοίκηση να μας ανοίξουν δυνατότητα, να μας δώσουν μάλλον δυνατότητα βιντεοκλήσεων για να έχουμε απευθείας επικοινωνία και πιο άμεση δηλαδή με τους γονείς, να βλέπουμε κάποιες φορές γιατί μας περιγράφουν τι κάνουν στα παιδιά ή τι βλέπουν ή τι θα θέλανε, να τα βλέπουμε τα παιδιά και να έχουμε άμεση επαφή. Και είμαστε σε αυτό το στάδιο, ότι περιμένουμε την απάντηση από το νοσοκομείο, που ως τώρα ήταν πολύ θετική και θεωρούμε ότι θα υλοποιηθεί αυτό. Είναι κάτι που το έχουμε στόχο και το θέλουμε πραγματικά, γιατί όπως είναι και ο τίτλος της ημερίδας, όλοι μαζί για το παιδί. Όλοι αυτό πρέπει να κάνουμε. Και αυτό θέλουμε να κάνουμε. Σε ευχαριστώ πολύ, Ειρήνη. Κυρία Κέντρου, να σας καλέσω για να κάνετε το κλείσιμο της ημερίδας. Νομίζω ότι μπορούμε να ολοκληρώσουμε την ημερίδα. Κλείνοντας, θα θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που παρευρεθήκατε, εσάς που στηρίζετε πάντα το επιστημονικό τμήμα και όλες τις δράσεις μας. Δεν θα μπορούσε το επιστημονικό τμήμα να υφίσταται χωρίς τους συναδέλφους και όλους αυτούς τους ανθρώπους που πλαισιώνουν τις δράσεις μας και τις εκδηλώσεις μας. Το επιστημονικό τμήμα έχει σαν κύρια αποστολή την ανταλλαγή και τη μετάδοση της επιστημονικής γνώσης και της εμπειρίας μεταξύ των φυσικοθεραπευτών που ασχολούνται με παιδιά με παθήσεις. Και παράλληλα, σκοπός μας είναι και η προώθηση του ρόλου και των ωφελιών της φυσικοθεραπείας για βρέφη, παιδιά και εφήβους στην ελληνική κοινωνία, στην ιατρική κοινότητα και στην παιδιατρική διεπιστημονική ομάδα αποκατάστασης. Καθώς και η αναγνώριση και η συμβολή στην αναγνώριση και θεσμοθέτηση της παιδιατρικής φυσικοθεραπείας ως φυσικοθεραπευτικής εξειδίκευσης από την ελληνική πολιτεία. Γι' αυτό και πάλι σας ευχαριστούμε για τη συμβολή σας σε κάθε μας εκδήλωση και στη σημερινή εκδήλωση, αυτή που σήμερα κλείνουμε το Όλοι Μαζί για το Παιδί. Ευχόμαστε και πάλι να βρεθούμε όλοι μαζί για το παιδί, για να προσφέρουμε με πολύ αγάπη και να ευχηθούμε επίσης κλείνοντας και καλές γιορτές σε όλους με υγεία, αγάπη και ευημερία. Από τη Συντονιστική Επιτροπή του Επιστημονικού Τμήματος Παιδιατρικής Φυσικοθεραπείας του Πανελληνίου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ.